Μια χώρα φάντασμα με αρκετούς νεκρούς, εγκλωβισμένους και ανυπολόγιστες ζημιές άφησε στο πέρασμά του ο τυφώνας Σάντι στην Αμερική. Στο μάτι του κυκλώνα βρέθηκε η Νέα Υόρκη, όπου δρόμοι και σταθμοί του μετρό πλημμύρισαν, ενώ αυτοκίνητα παρασύρθηκαν από τα κύματα της θάλασσας. Συνολικά ο αριθμός των ατόμων που έχουν μείνει χωρίς ηλεκτρικό ρεύμα ξεπερνά τα 600 εκατομμύρια σε 13 πολιτείες. Επίκεντρο του τυφώνα ήταν η πολιτεία Νιου Τζέρσι, όπου ο τυφώνας χτύπησε ξηρά γύρω στις 2 το πρωί ώρα Κύπρου. Οι ισχυροί άνεμοι που έπνεαν σε μερικές περιοχές ξεπέρασαν τα 130 χιλιόμετρα την ώρα, κατέστρεψαν εκατομμύρια δέντρα σύμφωνα με εκτιμήσεις των αρχών της Αμερικής. Οι δυνατοί άνεμοι και οι βροχοπτώσεις σε μικρότερη ένταση θα συνεχιστούν και σήμερα. Φίλες και φίλοι, καλό σας απόγευμα. Φυσικές καταστροφές και δεινά. Σημάδια των καιρών είναι η ερώτησή μας, και ενώ όλων το βλέμμα είναι στραμμένο αυτή τη στιγμή στις πολιτείες των Ηνωμένων Πολιτειών, αυτή την ώρα, προσπαθώντας να επικοινωνήσουμε με τον Απόστολο Ζουμπανιώτη, που είναι ο ανταποκριτής μας στη Νέα Υόρκη και δεν είναι ακόμα κατορθωτό, προφανώς λόγω αυτών των δύσκολων καιρικών συνθήκων, εμείς θα τραβήξουμε αυτό το θέμα που είχαμε αναγγείλει σχετικά με τον Αντίχριστο. Να καλωσορίσουμε τον πατέρα Παρασκευά Αγάθωνο. Σας ευχαριστούμε που είστε μαζί μας. Έχουμε πάρα πολλά να πούμε, πάρα πολλά σχετικά με αυτό το θέμα που κερδίζει όλο και περισσότερο την προσοχή του κόσμου. Θα παρακολουθούμε στιγμιότυπα από την Νέα Υόρκη κυρίως, γιατί όλα αυτά υπάρχουν κάποιοι που λένε ότι είναι σημάδια των καιρών. Ο λόγος σε εσάς, πατέρα Παρασκευά, πάντα με την τηλεφωνική συμμετοχή την δική σας, στο 77-77-1088. Έχουμε ετοιμάσει εξαιρετικά ρεπορτάζ από την δημοσιογραφική μας ομάδα και περιμένουμε και άλλους καλεσμένους, αλλά προπαντός θέλουμε και τις δικές σας απόψεις. Πατέρα Παρασκευά. Έχετε θέσει δύο σημεία, θα έλεγα, που δίνουν έτσι αφορμή για συζήτηση. Αφενός μεν ότι πολλοί κόσμος ασχολείται τον τελευταίο καιρό με αυτό το θέμα, και αφετέρου δε τα διάφορα συμβάντα τα οποία αρκετοί τα χαρακτηρίζουν ως σημεία των καιρών. Πάντοτε η περιέργεια των ανθρώπων τρεφόταν με το άγνωστο, με το αύριο, τι θα ακολουθήσει, ιδίως όταν αυτόν το άγνωστο και το αύριο συνοδεύεται με μια έννοια του μυστηρίου. Και προσπαθούσε να μπει σε αυτόν το μυστήριο, να το επεξηγήσει. Πολλοί έδιναν διάφορες ερμηνείες, και ένα τέτοιο θέμα το οποίο τρέφει τη φαντασία των ανθρώπων είναι το θέμα του Αντιχρίστου, το οποίο συνδέεται με αυτά τα σημάδια των καιρών. Μιλούν οι πατέρες γι' αυτό. Κοιτάξτε, δηλαδή τον περιγράφουν κιόλας. Κοιτάξτε, έχω την εντύπωση ότι γίνεται κατάχρηση των πατέρων ή αξιοποίηση των πατέρων προς την κατεύθυνση των ερμηνεών που ο καθένας θέλει να δώσει. Για παράδειγμα, το βιβλίο της Αποκαλύψεως. Πατέρα Παρασκευά, θα μου επιτρέψετε να βάλουμε μια ανωτελεία, γιατί έχουμε τον συνάδελφο από τη Νέα Υόρκη. Ο Απόστολος Ζουμπανιώτης, τον πετύχαμε. Ναι, είναι ο ανταποκριτής του ΡΙΚ, και να μας δώσει λίγο το τι μένετε αυτή τη στιγμή. Απόστολε, καλό σου απόγευμα. Καλό σου απόγευμα. Λοιπόν, σε ακούμε όλη αυτιά με την έννοια ότι εκεί συμβαίνουν διάφορα και παρακολουθούμε και πλάνα. Δώσε μας λίγο την εικόνα και το τι συμβαίνει στη Νέα Υόρκη αυτή τη στιγμή. Να πούμε ότι αυτή τη στιγμή έχει πέσει η ένταση της καταιγίδας, ωστόσο τα προβλήματα παραμένουν. Υπάρχουν αρκετές περιοχές οι οποίες είναι πλημμυρισμένες με νερό που σε κάποιες περιπτώσεις ξεπερνά και το 1 μέτρο. Εκατομμύρια νοικοκυριά είναι χωρίς ηλεκτρικό ρεύμα. Τα τούνελ ακόμα που συνδέουν τις περιοχές δεν έχουν ανοίξει, κάποιες γέφυρες παραμένουν κλειστές, και βέβαια το κάθε σπίτι, λίγο περισσότερο, λίγο μικρότερο, μετρά τις ζημιές που έχουν Ήταν όντως τρομακτικό, Απόστολε, αυτό που παρακολουθούμε τώρα, αυτό που βλέπουμε δεν είναι καθόλου καλό. Ήταν τρομακτική εμπειρία με αυτόν τον τυφώνα.
Για κάποιους ήταν τρομακτική εμπειρία. Βεβαίως ο καθένας μας να ακούσει τον αέρα να σφυρίζει με ταχύτητα πάνω από 90 μίλια την ώρα, αντικείμενα να φεύγουν από σκεπές και να πετούν στον αέρα, είναι οπωσδήποτε μια τρομακτική εμπειρία. Ωστόσο για τους περισσότερους ήταν το πρωί, βλέπεις ότι πέρασε και μένεις με την ανακούφιση και με τη λύπη για αυτούς που τέλος πάντων πέρασαν μια ακόμα χειρότερη βραδιά και έχουν να ζήσουν με τις επιπτώσεις αυτής της καταστροφής. Ωστόσο μπορούσαν να είναι πολύ χειρότερα τα πράγματα. Ο κρατικός μηχανισμός λειτουργήσε, και δεν μιλάω μόνο για την ομοσπονδιακή κυβέρνηση, αλλά και για τις πολιτιακές, για τις τοπικές αρχές. Οι πολίτες λίγο πολύ ακολούθησαν τις συμβουλές και μείναν στα σπίτια τους, αναζήτησαν ασφαλή καταφύγια όσοι ήταν σε περιοχές που τελικά πλημμύρισαν. Και βέβαια μένουμε με εκείνο που είναι το δόξα τω Θεώ που λέμε, που τελειώνουν όλα τα πράγματα, και με το υλικό κόστος, το οποίο εντάξει θα καλυφθεί. Και είναι τεράστιο. Μιλάμε για περισσότερα από 30 δισεκατομμύρια δολάρια. Οι προκαταρκτικοί υπολογισμοί μπορεί να είναι πολύ μεγαλύτερα. Φανταστείτε, σε μια περιοχή κάηκαν 50 σπίτια από φωτιά που προκλήθηκε από βραχικύκλωμα. Και η απογραφή των ζημιών, η αποτίμηση συνεχίζεται. Υπάρχουν θύματα, έτσι? Έχουμε 17 άτομα υπολογίζεται ότι έχουν χάσει τη ζωή τους, τα περισσότερα από πτώσεις δέντρων, είτε σε σπίτια είτε σε αυτοκίνητα. Και μάλιστα τις 5-6 από αυτά τις πρώτες ώρες που πριν ακόμα χτυπήσει το κυρίως κύμα του τυφώνα. Είναι ο μεγαλύτερος κίνδυνος αυτός, και οι πυρκαγιές ήταν περισσότερες από δέντρα τα οποία έπεφταν σε σύρματα και προκαλώντας βραχικυκλώματα σε μικρούς υποσταθμούς ή σε μετασχηματιστές που βρίσκονται στους στήλους. Ωστόσο, πάλι ξαναλέω, επειδή πολλές περιοχές βρίσκονται κάτω από τα νερά, υπάρχουν δέντρα πάνω από σπίτια και άλλα πράγματα, η τελική αποτίμηση θα γίνει αρκετές ώρες αργότερα. Αποστόλη μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Σε ευχαριστούμε πολύ για το ρεπορτάζ. Πάμε πίσω στον πατέρα Παρασκευά να ολοκληρώσετε αυτό που είχατε αρχίσει να μας λέτε, πατέρα Παρασκευά. Ναι, μιλούσαμε για το βιβλίο της Αποκαλύψεως, το οποίο επικαλούνται περισσότεροι ως το κείμενο το οποίο μιλά περί του Αντιχρίστου, δεδομένου ότι στα κεφάλαια 13 με 17, 18, κάπου εκεί, λίγο στο 19, περιγράφει τα του θηρίου και τις εκδηλώσεις του θηρίου και τα αποτελέσματα από τις ενέργειες του θηρίου και την τελική έκβαση των γεγονότων. Εάν κάποιοι αυτό τώρα το συνδυάσουν με κάποια χωρία στην πρώτη επιστολή, καθολική επιστολή του Αγγελιστή Ιωάννη, και με ένα χωρίο στη δεύτερη καθολική επιστολή, όπου εκεί αναφέρεται κατά λέξεις το όνομα Αντίχριστος, ταυτίζουν τα δύο και παρακολουθώντας, ας το πούμε, τα σημεία των καιρών, θεωρούν ότι πάντοτε ζούμε στις έσχατες μέρες, τις λεγόμενες αποκαλυπτικές μέρες, με αποτέλεσμα να εισπείρεται μεγάλος φόβος και πανικός στους ανθρώπους. Ακόμα και η κρίση, ας πούμε, η οικονομική κρίση κάποιοι εκμεταλλεύονται ως, ας πούμε, στοιχείο αποκαλυπτικό, για παράδειγμα της έλευσης του Αντιχρίστου και ούτω καθεξής. Πατέρα Παρασκευά, επειδή είχα την τύχη χτες να φιλοξενήσουμε εδώ τον Γέροντα Νεκτάριο και έχω το βιβλίο εδώ, το κόκκινο χαλί για τον Αντίχριστο, θα δούμε και ρεπορτάζ σε πολύ λίγη ώρα. Και καταγράφονται φυσικές καταστροφές και δεινά, μόλυνση και ερήμωση, πνευματικό σκοτάδι και ξηρασία, η πτώση της Βαβυλώνας, της Αμερικής δηλαδή. Η γη καταστρέφεται. Ποιος λέει ότι η Βαβυλώνα είναι Αμερική? Αυτό αναγράφεται στο βιβλίο. Στην Αποκάλυψη η Βαβυλώνα ταυτίζεται με την πορνεία. Λοιπόν, η γη καταστρέφεται. Ότι κάποιος ή κάποιοι χειραγωγούν τα πλήθη και όλο αυτό είναι μέσα στα πλαίσια της έλευσης του Αντίχριστου. Πραγματικά έτσι. Μήπως όλα αυτά δεν συνέβαιναν, ανέκαθεν δεν συνέβαιναν αυτά τα φυσικά φαινόμενα, αυτή η οδηγέτηση των ανθρώπων,
η εκμετάλλευση των ανθρώπων, οι ασθένειες. Θυμηθείτε, να σας θυμίσω πρόσφατα περιστατικά. Το 1986, για παράδειγμα, όταν είχε γίνει η έκρηξη στο Τσέρνομπιλ, με τα γνωστά αποτελέσματα και συνέπειες από τα τοξικά, εκεί πώς τα λέμε όλα αυτά τα χημικά. Πόσοι τότε δεν είχαν μιλήσει για τον άψυνθο της Αποκαλύψεως και πόσοι δεν είχαν ταυτίσει την έκρηξη αυτή των άψυνθων με την έλευση του Αντιχρίστου. Θυμηθείτε το τσουνάμι πριν πόσα χρόνια είχε γίνει. Πόσοι πάλι δεν είχαν μιλήσει για αποκαλυπτικές ημέρες, για έσχατες μέρες. Δεν αμφισβητώ ότι το τέλος της ιστορίας, προσέξτε, το τέλος της ιστορίας θα συνοδευτεί από μια σειρά γεγονότων, αλλά αυτά τα γεγονότα τα συγκεκριμένα ουδέποτε εξέλιπαν. Άρα το να έχουμε να προβλέψουμε συγκεκριμένες χρονολογίες, όπως έγινε στην Ελλάδα για παράδειγμα, που έχει προβλεφθεί και από ρασοφόρους το 2013 ως ημερομηνία λήξης του κόσμου. Το 2013? Του χρόνου. Της έλευσης του Αντιχρίστου για παράδειγμα. Το 2012 όπως κάποιοι άλλοι εκτός χριστιανισμού προβλέπουν και το καθεξής. Αυτά είναι τρομερά επικίνδυνα. Είναι κινδυνολογίες αυτά τα πράγματα και μας αποπροσανατολίζουν. Αυτό που θέλω να κρατήσετε περισσότερο εδώ στη συνέχεια είναι αυτός ο αποπροσανατολισμός από την ορθόδοξη πίστη, πνευματικότητα και ασκητικότητα. Διότι τελικά έχουμε γίνει σούπερ κοσμικοί άνθρωποι εμείς οι χριστιανοί, φοβούμενοι τον Αντίχριστο, το μαρτύριο, τα γεγονότα και το καθεξής. Ωραία. Το κρατάμε, πατέρα Παρασκευά, να πάμε να δούμε το ρεπορτάζ που είναι σχετικό μαζί με το βιβλίο του Γέροντα Νεκτάριου, έτσι για να δείτε και εσείς ακριβώς περί τίνος πρόκειται, και να καλωσορίσουμε στο στούντιο και τους άλλους μας τους καλεσμένους. Δεν ξέρω αν υπάρχουν τηλέφωνα που περιμένουν. Να τα πάρουμε τώρα. Μετά το βίντεο. Μετά το βίντεο θα επανέλθουμε μαζί με μερικά τηλέφωνα. Εγώ έχω πάρα πολλές ερωτήσεις. Αν για παράδειγμα δεν πρόκειται για άνθρωπο ο Αντίχριστος, αλλά για το χρήμα, που έχει καταντήσει πια να είναι αυτός που κυβερνά και αυτός που αγοράζει τα πάντα. Δηλαδή μαζί με το χρήμα αγοράζεις τα πάντα. Βλέπουμε μια έκπτωση αξιών, βλέπουμε μια ηθική πτώση στους ανθρώπους, βλέπουμε ότι τελειώνει κάτι, όπως το γνωρίζαμε. Πάμε να δούμε το ρεπορτάζ και επιστρέφουμε με τις δικές σας ερωτήσεις και με τους άλλους μας καλεσμένους εδώ στο στούντιο. Ο Αντίχριστος θα είναι ένας κανονικός άνθρωπος. Δεν πρόκειται για ενανθρώπιση του σατανά, αφού ο διάβολος δεν έχει δυνατότητα σάρκωσης όπως ο Θεός, που έγινε άνθρωπος σαρκούμενος στο πρόσωπο του Ιησούς Χριστού. Γράφει ο Γέροντας Νεκτάριος Μουλατσότης στο βιβλίο του Κόκκινο Χαλί για τον Αντίχριστο. Οι Εβραίοι περιμένουν κάποιο πρόσωπο επιφανή και όχι κάποιο άσημο. Το πρόσωπο αυτό έχουν τη δυνατότητα οι Εβραίοι να το προβάλλουν διεθνώς. Αρκετά τηλεοπτικά δίκτυα, ραδιοφωνικοί σταθμοί, λέσχες, μασονικές στοές, ο διεθνής σιωνισμός είναι στα χέρια τους. Ο Μεσσίας τους δεν είναι ανάγκη να γεννηθεί στο Ισραήλ, λένε οι Εβραίοι. Αυτή να είναι Εβραίος στο γένος. Δηλαδή μπορεί να γεννηθεί στη Γαλλία, στην Αμερική, στην Ελλάδα. Εμείς, λέγουν οι Εβραίοι, θα τον αναγνωρίσουμε εάν κάνει όλα αυτά τα οποία πιστεύουμε και διδάσκουμε. Αυτή να είναι Εβραίος. Κάτι άλλο που πρέπει να προσέξουμε στα χαρακτηριστικά του Αντίχριστου, τονίζει ο Γέροντας, είναι αυτό που αναφέρει ο Άγιος Ιωάννης, ο Χρυσόστομος και ο Άγιος Οικουμένιος, οι οποίοι μας λέγουν ότι όπως ο Ιησούς μπήκε μέσα στο ναό του Σολομώντα, έτσι και ο Αντίχριστος θα μπει μέσα στο ναό του Σολομώντα που ανέγειρε ξανά ο ίδιος ή τα όργανα του. Ο Αντίχριστος, αφού στερεωθεί στην εξουσία και είναι σίγουρος δι' αυτή, τότε μέσα από το ναό του Σολομώντα θα αυτοκυριαρχηθεί ως Θεός. Ας μην ξεχνούμε ότι ο Αντίχριστος μέσα του έχει ολόκληρο το διάβολο. Έχει μέσα του τον Νεοσφόρο. Ο δε Νεοσφόρος άλλωστε τι ήθελε πάντοτε να κάνει? Να πάρει τη θέση του Θεού και να εθρονιστεί ως Θεός στη θέση του Θεού. Δι' αυτό και ξέπεσε γεννόμενος από άγγελος διάβολος. Αυτό που έγινε στην υπεραγία Θεοτόκο, όπως διδάσκουν οι Αγίοι μας, είναι υπέρ την φύση. Αλλά οι Εβραίοι δεν το αποδέχονται. Γι' αυτό και θεωρούν εξάλλου ότι η Θεοτόκος Μαρία ήταν παντρεμένη μετά του Ιωσήφ και έτσι γεννήθηκε ο Ιησούς. Άρα η μητέρα του Αντίχριστου θα είναι κατά το δυνατόν όμορφη και θα προβληθεί και αυτή ως γεννή με αρετές, ως ελεήμων και φιλέσπλαχνος. Ενώ οι Αγίοι μας τονίζουν ότι η μητέρα του θα είναι μυαρά γυνή.
Θα πρέπει λοιπόν να αναζητήσουμε ποια υψηλόβαθμη γυναίκα, όμορφη κατά το δυνατόν, την προβάλλουν τα μέσα μαζικής ενημέρωσης με αρετές, ελεήμων και φιλάνθρωποι. Σίγουρα η γυναίκα αυτή δεν θα είναι η γυναίκα της διπλανής μας πόρτας, αλλά θα είναι από μεγάλο τζάκι. Πρέπει να οδηγηθεί η ανθρωπότητα, όπως λένε οι προφητείες και οι Άγιοι Πατέρες, πρώτα σε μεγάλη πείνα, θλίψη ή αουδέποτε γέγονε, για να παρουσιαστεί ο ψευτομεσσίας που οι τηλεοράσεις θα τον παρουσιάσουν ως σωτήρα της ανθρωπότητας, αναφέρει ο γέροντας Μουλατσότης στο βιβλίο του «Κόκκινο χαλί για τον Αντίχριστο». Πατέρα Παρασκευά, τα σχόλιά σας και των τηλεθεατών σε πολύ λίγη ώρα. Ναι. Κοιτάξτε, οπωσδήποτε δεν είμαι εγώ το πρόσωπο και ο ικανός εκείνος ο οποίος θα κρίνει τον πατέρα Νεκτάριο Μουλατσιώτη, τον οποίο αγαπώ και εκτιμώ ιδιαίτερα. Όμως εξακολουθώ να πιστεύω και να θεωρώ ότι τουλάχιστον εγώ αυτό πράττω και ως θεολόγος και ως κληρικός, ότι η ενασχόληση μετά του Αντιχρίστου είναι μια μεγάλη παγίδα. Μια μεγάλη παγίδα για όλους μας. Εάν ξεκινήσουμε από το Ευαγγέλιο, κυρίως από τον Ευαγγελιστή Ιωάννη, Αντίχριστος είναι πας ο αντικείμενος το Χριστό. Όποιος αντίκειται στο Χριστό, και ιδίως Αντίχριστος είναι αυτό που λέγεται με μια λέξη αμαρτία, την οποία μέρα νύχτα έχουμε μέσα στα πόδια μας οι άνθρωποι. Αντί λοιπόν να ασχολούμαστε μετά του Χριστού, με το Ευαγγέλιο, να έχουμε ευαγγελική ζωή, να έχουμε πνευματική ζωή, να ζούμε κατά τον λόγο του Κυρίου, ασχολούμαστε ψαχνόμενοι ποιος θα είναι ο Αντίχριστος, ποια θα είναι η καταγωγή του, ποια γυναίκα θα τον γεννήσει, αν θα είναι φρόνιμη ή αν θα είναι, ξέρω εγώ, της άσωτης ζωής, αν θα είναι όμορφη ή αν θα είναι άνοστη, ποια θα είναι τα χαρακτηριστικά του προσώπου του Αντιχρίστου, αν θα είναι τερατόμορφος ή αν θα είναι όμορφος σαν άγγελος. Γιατί να τον αναγνωρίσουμε? Δηλαδή ο Θεός, προσέξτε, ο Θεός ο οποίος, εάν τελικά τα πράγματα γίνουν έτσι, και δεν είναι κάτι άλλο το οποίο δεν μυρίζεται κανένας μας. Γιατί μας λείπει η αγιότητα. Ο Θεός λοιπόν ο οποίος θα επιτρέψει αυτή την κατάσταση, δεν θα δώσει ο Θεός στην Εκκλησία του τους κατάλληλους εκείνους ανθρώπους, δεν θα εμφανίσει δηλαδή επί των ημερών του Αντιχρίστου Αγίους, οι οποίοι Άγιοι άνθρωποι, προσέξτε, όχι απλοί συγγραφείς και ερευνητές και μελετητές και οι οποίοι προσπαθούν να πάνε σε κείμενα άλλων, να αντλήσουν και να έρθουν τρόπον να κάνοντας μια φροντιστηριακή εργασία σε ένα μεταπτυχιακό μάθημα. Ο Θεός λοιπόν δεν θα μεριμνήσει να φρουρήσει τον λαό του που φέρει το βάφτισμά του και τη σφραγίδα του, τη σφραγίδα του Αγίου Μήλου. Εγώ το λέω με απόλυτη βεβαιότητα. Τρόπο, γιατί δεν μας προστατεύει και το λέω εδώ. Περιμένετε, το λέω με απόλυτη βεβαιότητα με αυτό το πράγμα. Γιατί αυτό λένε οι πατέρες της Εκκλησίας. Δεν θα αφήσει ο Θεός την Εκκλησία του απροστάτευτη σε αυτή την περίπτωση. Οπότε, επειδή, επαναλαμβάνω, η ανθρώπινη φύση αρέσκεται στο να ψάχνει αυτά τα μετά γεγονότα, το λοιπόν, και επειδή πάρα πολλές φορές έχει διαψευστεί αυτή η κατάσταση, το καλύτερο είναι να δούμε αυτό που έχουμε μπροστά μας. Δηλαδή πώς ο καθένας, ζώντας ευαγγελική και αγιοπνευματική ζωή μέσα στην Εκκλησία, προδεύει πνευματικά και αγιάζει τον βίο του, παρά να ασχολείται με αυτόν το οποίο θα έρθει και όταν θα έρθει και πώς θα είναι. Άρα μας λέτε η καλύτερη πρόληψη είναι να το παραμερίσει κανείς και να μην... Ωραία, θα πάμε διαφημίσεις, γιατί έχουμε και κάποια χειρόγραφα του Γέροντα Παϊσίου που μιλούν πάλι για τον Αντίχριστο, και άμα θα έπρεπε να τον είχαμε αγνοήσει, γιατί να έρθουν να μας τον προβάλλουν μέσα από την Αποκάλυψη ή τα χειρόγραφα του Παϊσίου, ή να μας πούν προσέξτε γιατί έρχεται αυτός με αυτό το πρόσωπο, εάν θα έπρεπε να ζούσαμε σε μια αθωότητα και σε μια ηνεμία μέσα μόνο από τον δρόμο του Χριστού, γιατί να έρχονται Άγιοι άνθρωποι και Άγια κείμενα να μας ανοίγουν τα μάτια. Είναι μια ερώτηση που θα ήθελα να μου απαντήσετε. Μείνετε μαζί μας, πάμε διαφημίσεις και επιστρέφουμε μαζί με τους κυρίους Κλήτο Ιωαννίδη, Κώστα Παπαγεωργίου, Βαρνάβα Σαββίδη και Αντώνη Αλεξόπουλη. Πάμε και επιστρέφουμε. Τι σε
Αγάπης, Σερμέτσοβο και τα Στοριά. Προσφορά των Κυπριακών αερογραμμών για το ραδιομαραθώνιο. Ζήστε ένα αξέχαστο τριήμερο σε ένα ταξίδι αγάπης που θα θυμάστε. Από την Παρασκευή 9 Νοεμβρίου μέχρι την Κυριακή 11 Νοεμβρίου 2012. Για περισσότερες πληροφορίες και λεπτομέρειες, επικοινωνήστε με την τηλετράπεζα στο 8000-2000. Οι κρατήσεις γίνονται με σειρά προτεραιότητας. Μόνο η αγάπη μπορεί. Ραδιομαραθώνιος 2012. Από τη Λαϊκή Τράπεζα και το Ραδιοφωνικό Ίδρυμα Κύπρου. Δείτε σήμερα. Θέατρο. Όσκαρ. Έλενα Παπαδοπούλου. Στέλιος Ιακωβίδης. Παναγιώτης Λάμπης. Αν είναι αλήθεια ότι η Χριστίνα έκαμε μωρό και το μωρό είναι του Αλέξανδρου, δεν θα θέλεις να το δεις. Τελικά η διέστηση μου δεν ήταν λανθασμένη. Γιατί τόσο ενδιαφέρον για τον κύριο Στράτη? Έχεις δει ωραία μέχρι τα μεσάνυχτα. Να μου πεις που είναι θαμμένο το μωρό. Είσαι έγκυος. Έγκυος. Δεν θα του ζάλαγα με αυτόν τον εφιάλτη, το καταλαβαίνεις. Πάει ο μυρτής. Πήγαινε έξω μου τα μέρη παλιάνθρωπε. Έβαλες στο μάτι τον αφέντη. Σκοπεύω να πέψω προξένη. Ξέρετε καμιά αυτούσα? Σκεφτάλεις όλο είναι να δείξεις. Τη μετάδοση της σειράς σας προσφέρει το Bessel Proactive που μειώνει αποτελεσματικά τη χολυστερίνη. Πρόσφατα ο γιατρός είπε στην κόρη μου, Στην γυναίκα μου. στον άντρα μου, ότι η χολυστερίνη του είναι αυξημένη. Από τότε. Bessel Proactive. Μείωσε τη χολυστερίνη της κόρης μου κατά 10%. Της γυναίκας μου. Κατά 7%. Σε 3 εβδομάδες. Και συμφωνεί και ο γιατρός του. Bessel Proactive. Κλινικά αποδεδειγμένο ότι μειώνει τη χολυστερίνη έως 10%. Μειώνει αποτελεσματικά τη χολυστερίνη των αγαπημένων σας. Bessel Proactive. Νούμερο 1 επιλογή παγκοσμίως. Ο γέροντας Παΐσιος διατύπωσε πολλές προφητείες, τις οποίες τις μαθαίνουμε κυρίως σήμερα μέσα από μαρτυρίες προσκυνητών. Το μόνο γραπτό που υπάρχει από τον ίδιο είναι το χειρόγραφό του Σημεία των Καιρών 666, που σύμφωνα με όσα αναφέρονται στην Αποκάλυψη του Ιωάννη είναι ο αριθμός του Αντίχριστου. Όδε η σοφία εστίν, ο έχων νουν ψηφισάτο τον αριθμό του θηρίου. Αριθμός γάρα ανθρώπου εστί και ο αριθμός αυτού χ-ξ-εσ, δηλαδή 666. Το χειρόγραφο αποτελείται από 8 σελίδες, τις οποίες έχει αριθμίσει ο ίδιος ο γέροντας. Πιο κάτω θα παραθέσουμε κάποια αυτούσια αποσπάσματα από το χειρόγραφο του γέροντα σχετικά με τον Αντίχριστο. Πίσω λοιπόν και από το τέλειο σύστημα κάρτας εξυπηρετήσεως ασφαλείας κομπιούτερ κρύβεται η παγκόσμια δικτατορία, η σκλαβιά του Αντίχριστου. Το παράξενο όμως και πολλοί πνευματικοί άνθρωποι, εκτός που δίνουν δικές τους ερμηνείες, φοβάνται και αυτοί τον κοσμικό φόβο του φακελώματος, ενώ έπρεπε να ανησυχούν πνευματικά και να βοηθήσουν τους χριστιανούς με την καλή ανησυχία και να τους τονώνουν στην πίστη, να νιώθουν θεϊκή παρηγοριά. Απορώ, δεν τους προβληματίζουν όλα αυτά τα γεγονότα? Γιατί δεν βάζουν έστω ένα ερωτηματικό για τις ερμηνείες του μυαλού τους, και αν επιβοηθούν τον Αντίχριστο για το σφράγισμα, πώς παρασύρουν και άλλες ψυχές στην απώλεια? Θα πλανεθούν αυτοί που το ερμηνεύουν με το μυαλό. Και ενώ τα σημεία φαίνονται ξεκάθαρα,
Το θηρίο στις Βρυξέλλες με το 666 έχει σχεδόν κουφίξει όλα τα κράτη στο κομπιούτερ. Η κάρτα, η ταυτότητα, η εισαγωγή του σφραγίσματος. Τι φανερώνουν? Δυστυχώς στο ράδιο μόνο παρακολουθούμε τι καιρό θα έχουμε. Μετά λοιπόν από την κάρτα και την ταυτότητα, το φακέλωμα για να προχωρήσουν πονηρά στο σφράγισμα, θα λένε συνέχεια στην τηλεόραση ότι πήρε κάποιος την κάρτα του Δίνα και του τη σήκωσε τα χρήματα από την τράπεζα. Από την άλλη μεριά θα διαφημίζουν το τέλειο σύστημα, το σφράγισμα στο χέρι ή στο μέτωπο με ακτίνες λέιζερ που δεν θα διακρίνεται εξωτερικά με το 666 το όνομα του Αντίχριστου. Επίσης ο γέροντας γράφει στο χειρόγραφό του. Δυστυχώς και πάλι ορισμένοι γνωστικοί θα φασκιώνται τα πνευματικά τους τέκνα σαν τα μωρά, δίθε για να μην στεναχωριούνται. Δεν πειράζει, αυτό δεν είναι τίποτα, αρκεί εσωτερικά να πιστεύετε. Και ενώ βλέπουμε τον Απόστολο Πέτρο που εξωτερικά αρνήθηκε τον Χριστό και ή το άρνησης, αυτοί αρνούνται το Άγιο Σφράγισμα του Χριστού που τους δόθηκε στο Άγιο Βάπτισμα. Σφραγής δωρεάς Πνεύματος Αγίου. Με το να δέχονται τη σφραγίδα του Αντίχριστου λένε και ότι έχουν μέσα τους το Χριστό. Παρόλα λοιπόν αυτά που ανέφερα, ακούει κανείς ένα σωρό δυστυχώς ανοησίες του μυαλού από ορισμένους σημερινούς γνωστικούς. Ο ένας να λέει, εγώ θα δεχτώ την ταυτότητα με το 666, θα βάλω και ένα σταυρό, και ο άλλος να λέει, εγώ θα δεχτώ το σφράγισμα στο κεφάλι με το 666 και θα κάνω και ένα σταυρό στο κεφάλι, γράφει ο γέροντας. Και ένα σωρό όμοιες ανοησίες που νομίζουν ότι θα αγιαστούν με αυτόν τον τρόπο, ενώ αυτά είναι πλάνες. Μόνο αυτά που δέχονται αγιασμό, αυτά μόνον αγιάζονται. Η πέτρα με θαύμα γίνεται ψωμί, η ακαθαρσία δεν δέχεται αγιασμό. Επομένως ο διάβολος, ο Αντίχριστος, όταν είναι στην ταυτότητά μας ή στο χέρι ή στο κεφάλι μας με το σύμβολό του, δεν αγιάζονται με το να βάλουμε και ένα σταυρό. Έχουμε τη δύναμη του Τιμίου Σταυρού, του Αγίου Συμβόλου, τη Θεία Χάρη του Χριστού, μόνον όταν αρκούμεθα στο Άγιο Σφράγισμα του βαπτίσματος που απαρνούμεθα του σατανά και συντασσόμεθα το Χριστό και δεχόμεθα το Άγιο Σφράγισμα σφραγής δωρεάς Πνεύματος Αγίου, γράφει ο γέροντας Παΐσιος στο χειρόγραφό του. Στο που είστε μαζί μας, θα πω αμέσως για τους φιλοξενούμενους μας. Είχαμε ανακοινώσει τα τηλέφωνα, να πάρω ένα πρώτα που περιμένει η ώρα. Κυρία Μιχαηλίδου, σας ακούμε. Ναι. Παρακαλώ. Ναι, σας ακούτε. Ναι. Ήθελα να ρωτήσω σχετικά πρώτα για το βιβλίο του Γέροντα, αν είναι προσωπικά συμπεράσματα η άποψη του συγγραφέα ή απλώς περιγράφει κατόπιν μελέτης της αποκάλυψης ή άλλων κοσμογονικών θεωριών. Επίσης, ρωτώ τον Πάτερ Παρασκευά, αν και τους παρευρισκόμενους φυσικά, αν αυτή η ανησυχία της λήξης, όπως είπε ο Πάτερ Παρασκευάς, της ιστορίας και της Δευτέρας Παρουσίας αφορούν μόνον την ελληνοορθόδοξον εκκλησία ή των ευρύτερων ορθόδοξων κόσμων, και αυτό είναι αποτέλεσμα απλώς της άγνοιας και του φόβου του αγνώστου του ανθρώπου. Γιατί όλες τις εποχές αγωνιά ο άνθρωπος για το μέλλον του και το αύριο του. Σας ευχαριστώ, κυρία Μιχαηλίδου. Θα απαντήσει ο πατέρας Παρασκευάς. Να σας πω ότι ναι, είναι αποτέλεσμα μεγάλης έρευνας εκ μέρους του Γέροντα Νεκτάριου, αλλά θα τον αφήσουμε να σας μιλήσει ο ίδιος σε πολύ λίγη ώρα από την Ελλάδα που βρίσκεται. Η κυρία Ιερονιμίδου να μας μιλήσει επίσης. Κυρία Μυρονίδου, συγγνώμη, σας ακούμε. Ναι, χαίρετε σε όλους σας. Ήθελα να πω το μόνο πράγμα, ότι την Αποκάλυψη τη γνωρίζουμε όλοι οι Ορθόδοξοι. Φυσικά και την πιστεύουμε. Αλλά το δικό μου πιστεύω είναι ότι ο χριστιανός όταν βαδίζει στα χνάρια του Χριστού και πιστεύει τον Χριστό, οπωσδήποτε είναι πάντα με τον Χριστό. Και ο άνθρωπος που πλανεύεται και καθημερινώς κάνει τα έργα του Αντίχριστου, αυτός ο άνθρωπος προσδοκεί να δει τον Αντίχριστο. Όταν ο χριστιανός είναι κοντά στο Θεό, δεν τον ενδιαφέρει
ποια είναι η μάνα του Αντίχριστου και προσπαθεί να αποφύγει από τα έργα του Αντίχριστου και δεν πλανεύεται καθόλου. Όπως όλοι αυτοί οι Αντίχριστοι περιμένουν να δουν τον Αντίχριστο και οι Ορθόδοξοι, εμείς οι πιστοί, το δικό μου το πιστεύω είναι να δω τον Χριστό. Αυτό έχω να πω και τίποτα παραπάνω. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλό σας απόγευμα. Και σε εσάς. Πατέρα Παρασκευά, να καλωσορίσω πρώτα απ' όλα τον κύριο Βαρνάβα Σαββίδη, που είναι εκπρόσωπος ομίλου Ελεύθερης Σκέψης, νευροεπιστήμονας. Ξεκίνησα από ψυχολογία και κατέληξα νευροεπιστήμη. Και θα μας πείτε, αν θέλετε, μετά γιατί. Τον κύριο Αντώνη Αλεξόπουλο, επίσης εκπρόσωπο ομίλου Ελεύθερης Σκέψης, διδάκτορ κοινωνιολογίας. Σας ευχαριστούμε. Κοινωνιολογία του αθλητισμού. Του αθλητισμού. Ακόμα καλύτερα. Και φοράει μια πολύ έτσι ιδιαίτερη μπλούζα. Δεν ξέρω αν μπορείς, Μαρίνο Γιαννάκη, να δείξεις ένα κοντινό πλάνο σε κάποια φάση. Πάντως είσαι με διάθεση χιούμορ πάνω σε αυτό το θέμα. Δεν νομίζω μόνο χιουμοριστική μπορεί να είναι. Λοιπόν, ο κύριος Κλήτος Ιωαννίδης, συγγραφέας, ερευνητής, συνεργάτης της εκπομπής μας και καθηγητής του Πανεπιστημίου. Σας ευχαριστούμε, κύριε Ιωαννίδη. Και ο κύριος Κώστας Παπαγεωργίου, επίσης συνεργάτης μας, συγγραφέας, ερευνητής και πολιτικός επιστήμων. Λοιπόν, να δώσουμε λίγο ένα λεπτό στον πατέρα Παρασκευά να απαντήσει το ερώτημα. Εάν όλο αυτό είναι θέμα της δικής μας ορθόδοξης πίστης ή αν αγκαλιάζεται από τον υπόλοιπο χριστιανικό κόσμο. Έχω την εντύπωση ότι αυτός ο πολύς φόβος που βγαίνει, ότι περισσότερο κινείται μεταξύ των ελληνοφώνων ορθοδόξων χριστιανών, λιγότερο οι Ρώσοι και οι Σλάβοι, και ίσως καθόλου οι υπόλοιποι χριστιανοί, οι οποίοι εντάξει διαφέρουν από εμάς ως προς τον τρόπο σκέψης, ως προς την πνευματικότητα και το καθεξής. Ίσως σε εμάς αυτός ο φόβος να γίνεται πιο έντονος, αν θέλετε, και λόγω των εθνικών μας πόθων. Ταυτίζουμε και τους εθνικούς μας πόθους με όλα αυτά τα γεγονότα. Και ο πατήρ Ταΐσιος, απλώς να πω έτσι εισαγωγικά, ότι εγώ τον έζησα, τον γνώρισα. Και είμαι ίσως από τους πρώτους που έχουν αντίγραφο αυτού του χειρογράφου που έχετε δείξει από το 85 όταν ήμουν φοιτητής. Λοιπόν, ο πατήρ Παΐσιος έζησε έντονα αυτούς τους εθνικούς πόθους και μίλησε έντονα και για την ελευθερία της Κύπρου, την ελευθερία της Κωνσταντινούπολης και της Μικράς Ασίας και το καθεξής. Νομίζω ότι κάπου εμείς οι ελληνόφωνοι ορθόδοξοι κάπου τα ασυχίζουμε οι Έλληνες, κάπου συχίζουμε το ένα με το άλλο, ταυτίζουμε τους εθνικούς μας πόθους και φόβους με τον Αντίχριστο, με τα σημεία των καιρών και το καθεξής. Προτιμώ την κατάθεση της δεύτερης τηλεθεατρίας, η οποία έχει πει προτιμώ να είμαι με τον Χριστό και να ασχολούμαι με τον Χριστό παρά με οτιδήποτε άλλο. Θα δώσω τον λόγο στον φίλο κύριο Σαββίδη και να προχωρήσουμε. Θα παίζουμε τηλεφωνική άποψη και θα μπορείτε και ο ένας να διασταυρώνει μαζί με τον άλλο τις δικές του απόψεις. Μια πρώτη προσέγγιση, κύριε Σαββίδη, αν έχετε την καλοσύνη. Ο Πάτερ γενικά οι προφητείες είναι για σύγχυση, γιατί οι ίδιες οι γραφές είναι για σύγχυση. Όπως ξέρουμε, δημιουργήσαν χιλιάδες αιρέσεις, χιλιάδες παρακλάδια, ας πούμε. Μόνο ο χριστιανισμός και ακόμα και οι άλλες θρησκείες, έτσι πώς μπορεί κάποιον να έχει εμπιστοσύνη και να πρέπει να αναγκάζεται να κάτσει και να χάνεται μέσα στην μετάφραση και στην ερμηνεία. Ωραία, θέσατε μια ερώτηση. Ναι. Θα πρέπει να καλέσω τώρα τον κύριο Ιωαννίδη αν έχει κάποια απάντηση, έτσι για να αρχίσουμε να μου επιτρέψετε να διευθύνω λίγο τη συζήτηση, να μην χανόμαστε σε μεγάλες παραγράφους και υποπαραγράφους. Ρώτησε κάτι ο κύριος Σαββίδης τώρα. Μπερδεμένα πράγματα, χιλιάδες χειρόγραφα. Είναι γιατί δεν μελετούμε σωστά τα κείμενα. Καταρχήν η Αποκάλυψη δεν μιλά για Αντίχριστο, μιλά για τον αριθμό του θηρίου. Το 666 είναι ο αριθμός της ύλης. Ζούμε. Γιατί το λέτε αριθμό της ύλης? Διότι στην αριθμοσοφία το 666 είναι η ύλη. Τι είναι η αριθμοσοφία? Η αριθμοσοφία είναι η σοφία που ξεκίνησε από τους Πυθαγορείους, μπήκε στην εβραϊκή καβάλα και γενικά στον αρχαίο κόσμο και είχαν σύμβολα. Γι' αυτό και ο Ευαγγελιστής... Μας λέτε κάτι σημαντικό, κύριε Ιωαννίδη, ότι είναι ουσιαστικά ο κώδικας του χρήματος, ο κώδικας της ύλης. Με τη διαφορά όμως ότι λέει και το όνομα του θηρίου. Μίλησα για το θηρίο. Μιλάει για όνομα, δεν μιλάει για όνομα του θηρίου 666. Το θηρίο για μένα είναι ο υλικός κόσμος και τα έκιν
της ανθρωπότητας. Για να συνεχίσω, ο αριθμός του Χριστού είναι το 8. Μιλούμε για την 8η μέρα, η οποία εξέρχεται του 7ήμερου κύκλου, που σημαίνει νικέται ο χρόνος και ο Κύριος ήρθε για την αιωνιότητα, για την αιώνια. Ευχαριστώ κύριε Ανίδη. Θα δώσω τον μην μας τα λέτε όλα μας. Θα έχουμε 2 ώρες μπροστά μας να συζητούμε. Θα δώσουμε και ξεκαθαρίζουμε τα πράγματα. Μιλήσατε για αριθμό, Σοφία. Ένα-ένα να τα ξεκαθαρίζουμε. Θα δώσω τον λόγο στον κύριο Αλεξόπουλο αμέσως μετά που θα ακούσουμε τον κύριο Χαραλάμπους. Και θα προχωρήσουμε, επιτρέψτε μου να διευθύνω, είμαστε πολλοί και θα χαθούμε. Κύριε Αλεξόπουλο, ο κύριος Χαραλάμπους, παρακαλώ. Μας ακούει ο κύριος Χαραλάμπους στο τηλέφωνο? Παρακαλώ. Λοιπόν, πάμε στον κύριο Αλεξόπουλο, εάν θέλει να απαντήσει, και μετά πάμε στον κύριο Παπαγιώργη. Δεν θα απαντήσω αρχικά, θα τοποθετηθώ αρχικά και μετά θα απαντήσω και για την αριθμολογία. Το θέμα της εκπομπής και το όνομα Αντίχριστος μου δίνει ευκαιρία να πω 2-3 σημεία για το τι είναι αυτή η οντότητα και τι ρόλο διαδραματίζει από κοινωνιολογικής άποψης. Όχι τόσο από θρησκευτικής, γιατί οι θρησκείες στο πλαίσιο της κοινωνίας υπάρχουν. Λοιπόν, για ένα ορθολογιστή αντικειμενικό που δεν πιστεύει οπουδήποτε και μπορεί να κρίνει τα πράγματα αντικειμενικά, ο Αντίχριστος είναι ένα από τα εργαλεία που χρησιμοποιεί η θρησκεία, ο χριστιανισμός, προς εκφοβισμό, τρομοκρατία κτλ. Μαζί με την ιδέα της αμαρτίας, της κόλασης κτλ. Ξέρουμε ότι εγώ τουλάχιστον το βίωσα σαν μαθητής, τον τρόμο της κόλασης. Τον τρόμο του Αντίχριστου που τον συνέδεαν με τη μουσική, με συγκεκριμένη μουσική. Βλέπω επίσης, το δεύτερο μου σημείο είναι το γεγονός ότι οι θρησκείες οι ίδιες, ενώ δεν αποδέχονται την εξέλιξη του ανθρώπου, οι ίδιες είναι παραδείγματα εξέλιξης. Με τον ίδιο τρόπο που κάποτε τη γέννηση την παίρναμε κυριολεκτικά, πλέον μιλούμε στις μέρες ότι την παίρνουμε μεταφορικά. Με τον ίδιο τρόπο που μιλούσαμε για τη γη, ότι είναι επίπεδη, μετά τον αερέσαμε, και η θρησκεία το δέχεται πλέον την επιστημονική όψη. Με τον ίδιο τρόπο, ενώ σε μια άλλη εποχή δεχόμασταν τον Αντίχριστο κυριολεκτικά και πιστεύουμε ότι υπάρχει αυτό το άτομο που θα εμφανιστεί, τα βίντεο που είδαμε και οι ιστορίες από τον Παΐσιο κτλ. Το δείχνουν αυτό το πράγμα, ότι ακόμα και σήμερα στην Ορθόδοξη πίστη οι γνώμες είναι αντιφατικές. Βλέπουμε ιερωμένους να το δέχονται και να μην το δέχονται, σαν μια προσπάθεια να πείσουν τον κόσμο. Άρα μας λέτε εν ολίγης ότι είναι έβριμα εκφοβισμού. Θα το ονόμαζα εγώ χριστιανική μυθολογία, όπως ονομάζουμε ελληνική μυθολογία. Το κρατάμε. Το κρατάμε, πάμε στον κύριο Ανδρέα και να πάρουμε και τον κύριο Παπαγεωργίου. Και οπωσδήποτε θα έρθω κοντά σας. Κύριε Ανδρέα, σας ακούμε. Καλησπέρα σε όλους. Καλησπέρα σας. Έχω πολλά ερωτήματα να θέσω, αλλά ας πάρω με μερικά. Ο χριστιανισμός έχει σαν πηγή του την Αγία Γραφή που αποτελείται από την Παλαιά και Καινή Διαθήκη. Αφού δέχονται και τις δύο, γιατί έχουν το Χριστό ως κεφαλή του χριστιανισμού, τη στιγμή που ο Χριστός αποκάλεσε τους ιερείς της εποχής, και αφού ο χριστιανισμός είναι διαχρονικός, τους αποκάλεσε έχιδνες και ασβεστομένους τάφους που βρωμάνε. Πώς γίνεται να τον έχουν ως ηγέτη τους? Δεύτερον, αφού η Παλαιά Διαθήκη δεν αναφέρει πουθενά τη λέξη αγάπη, και πολλά άλλα. Ας με απαντήσουν αυτά. Και για το 666 είναι ο αριθμός της ύλης. Όπως το ένα είναι η αρχή ο Θεός, το 2 είναι η δημιουργία, το 3 είναι ο άνθρωπος, η δημιουργία του ανθρώπου που είναι με γιώτα, το 4 τα εφόδια που του έδωσε, το 5 να δημιουργήσει, το 6 να αποκτήσει υλικά αγαθά, το 7 να ευτυχήσει, το λέει και λέξη, το 8 να φτάσει στη θέωση, το 9 να εφοθεί με τον έξω κόσμο από τον δικό του σύμπαν, και το 10 να φτάσει στη θέωση με τις θεότητες. Σας ευχαριστούμε πολύ. Το κάθε αριθμός έχει την έννοια του, και εδώ έχει την έννοια της ύλης. Του έχουν τον αριθμό του το χαραγμένο στο μέτωπο και στα χέρια, δηλαδή υποδουλώνει και αυτούς που έχουν την πνευματική και την χειρονακτική εργασία.
Σας ευχαριστούμε πολύ. Με το που λέμε ευχαριστούμε να κλείνουμε την τηλεφωνική γραμμή για να έχουμε και ένα αριθμό με τους καλεσμένους μας, ώστε να δοθούν και ενάψματα και χρόνο σε όλους να μιλήσουν. Κύριε Παπαγεωργίου, και θα πάω στον πατέρα Παρασκευά για να απαντήσει. Όχι, νομίζω είναι πιο σωστά θεολογικά να απαντηθούν, αλλά αν θέλετε να πάρετε μια θέση. Μια πρώτη απάντηση στον τηλεθεατή μας είναι ότι ο Χριστός αυτά που είπε, τα είπε στους ιερείς τους Ιουδαίους της Διασποράς. Δεν τα είπε μετά την Καινή Διαθήκη, μπορεί να συνεχίσει ο Πάτερ και να πω και εγώ στο θέμα. Πιστεύετε ότι είναι άνθρωπος ο Αντίχριστος, είναι μύθευμα, είναι δαιμονολογία, όπως είπε ο κ. Αλεξόπουλος, εκφοβισμός? Όχι, εγώ προσωπικά άνθρωπος πιστεύω ότι θα είναι. Άνθρωπος. Ο Χριστός, το αντικείμενο μας θέμα προς συζήτηση είναι χρήμα και Αντίχριστος. Ο Θεός δεν είναι έργο του Θεού το χρήμα. Ο ίδιος εμίλησε ούτε θα βρίσουμε επί της γης. Αυτό το αντικείμενο είναι καθαρό κατασκεύασμα του Αντίχριστου και έναν από τα πλησιέστερα σημεία των καιρών. Η αγάπη και η λατρεία προς το χρήμα είναι αυτή που δημιουργεί την πυραμίδα του Αντίχριστου, ένα μεγάλο κομμάτι της οποίας έχει ήδη δημιουργηθεί και περιμένει την κατάλληλη ώρα να βγει στην κορυφή και θα αρπάξει τον Χριστό από μέσα μας, όπως τον αρπάζει συνέχεια από πολλούς. Θα προδώσουμε τον Ιησού, αν όχι όλοι, οι πιο πολλοί, και εκείνοι... Ήδη δεν το κάναμε. Ήδη το κάναμε, μα γι' αυτό σας είπα, ένα μεγάλο κομμάτι της πυραμίδας το έχουμε δημιουργήσει με το αντιχριστιανικό μας έργο. Υπάρχει αυτός ο Αντίχριστος, είναι γεννημένος τώρα ή... Δεν είμαι κανένας προφήτης να το ξέρω ελίτα, εκείνον που γνωρίζω όμως ότι έχουν μιλήσει για τον Αντίχριστο η Αποκάλυψη, οι προφήτες της Παλαιάς Διαθήκης, αλλά και μέσα από τα λόγια του ίδιου του Χριστού. Πάω στον κύριο Αλεξόπουλο. Το χρήμα δεν είναι γεγονός των ημερών μας. Χρήμα υπήρχε ανέκαθεν από τον καιρό που έχουμε οργανωμένες κοινωνίες στην Μεσοποταμία. Πριν από τον Χριστό περίπου αιώνες. 5.000 χρόνια. Συνεπώς, επειδή έχει αναφερθεί το θέμα Θεός και ελευθερία και αν μπορούμε, αν ο Θεός επέτρεψε ή άφησε τους ανθρώπους ελεύθερους να δημιουργήσουν χρήμα. Είχα πει πριν, εκτός αέρα, ότι όταν μιλάμε για ένα Θεό που τον ορίζουμε ή τον ορίζουν οι θρησκείες σαν παντοδύναμο, η παντοδυναμία του αμέσως αναιρείται από όλα αυτά που λέμε. Σε ένα παντοδύναμο Θεό δεν θα υπήρχαν ούτε αντίχριστοι, ούτε σατανάδες, ούτε αμαρτία, ούτε κακά κτλ. Νομίζω ότι προφανές και η θέση μου ότι σαν άθεος, σαν κοσμικός, έχω απορρίψει όλους τους θεούς. Δεν είμαι μόνο αντίχριστος ή αντιχριστιανός, είμαι και αντισλαμιστής, είμαι και ενάντια οποιασδήποτε προκατάληψης και δαιμονίας. Στη δαιμονία επίσης είναι και αριθμολογία. Δηλαδή στο νούμερο 8 θα μπορούσαμε να βρούμε πολλές άλλες λέξεις, κάποιες από εκείνες όχι και τόσο θετικές ή καλές. Είναι ευχάριστο που ακούμε και αυτή την άποψη για να μπορέσουμε να σταθούμε σε ένα επίπεδο έτσι ανταλλαγής. Όχι, έχω τον κύριο Χριστάκη και υποσχέθηκα τον πατέρα Παρασκευά και θα πω στον κύριο Ιωαννίδη μετά και στον κύριο Σαββίδη. Κύριε Χριστάκη, σας ακούμε. Γεια σας. Γεια σας. Θα ήθελα να κάνω μια ερώτηση στο όνομα του εξεχάσα. Ο κύριος Αλεξόπουλος, Αντώνης Αλεξόπουλος. Ναι, θέλω να πω που την ημέρα που γεννήθηκε ο Χριστός εγγράφτηκε μια ιστορία μέχρι σήμερα, είναι. Μάλιστα. Η οποία μπορεί να ισχύει, μπορεί να μην ισχύει. Νομίζω ο χρόνος το δείχνει ότι κάπως ισχύει. Κάτι. Ξέρετε πώς επεκτάθηκε ο χριστιανισμός? Εγώ σου κάνω την ερώτηση. Εγώ γνωρίζω. Απλώς απάντησε με αυτό που θα σου θέσω. Το δεν πιστεύουμε στο Θεό, δεν πιστεύουμε στο Χριστό και να λες ότι είναι μυθολογία, νομίζω δεν είναι σωστό. Με βάση ποιο τη γνώμη, τη δική σου, ίσως. Τη γνώμη της Αγίας Γραφής. Τη γνώμη ενός βιβλίου που έχει γραφτεί και είναι 2.500-3.000 χρόνια τώρα. Κάποια ερώτηση? Αυτό μόνο σου θέτω, αυτό που του λέγω είναι μεγάλη ερώτηση. Δεν καταλάβω. Γιατί η ιστορία που γράφει αυτό το βιβλίο έγινε και γίνεται
το τι γράφει, αν τη διαβάσουμε σωστά. Μόνο να καταλάβουμε την Αγία Γραφή. Αυτή είναι η ερώτηση. Ναι, μα την Αγία Γραφή, αν τη διαβάζεις καθημερινώς έναν κομμάτι, ο καθένας την καταλαβαίνει πώς θέλει και πώς το βολεύει. Αν τη διαβάζεις με 6-7 άτομα και να έχει και θεολόγο μέσα, την καταλαβαίνεις. Σας ευχαριστώ. Έχει μεγάλη διαφορά. Ευχαριστώ. Εμείς ευχαριστούμε. Λοιπόν, θα ξέρω ότι απευθύνθηκε μια ερώτηση. Προσπαθήσατε να την απαντήσετε λίγο στον αέρα. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι αν είναι να πάρουμε τη βίβλο ή την Καινή Διαθήκη ή την Παλαιά Διαθήκη, γιατί όπως ξέρουμε όσοι πιστεύουν δέχονται και τις δύο, θα βρούμε διάφορα πράγματα μέσα, πολλά από τα οποία με βάση τα σημερινά δεδομένα του ανθρωπισμού δεν είναι ανθρωπιστικά. Βρίσκω μέσα βία, μίσος, ρατσισμό, βασικά ό,τι ήξεραν οι άνθρωποι πριν 2.000 χρόνια. Τα οποία δυστυχώς χρησιμοποιούμε σήμερα σαν δείκτη για να ορίσουμε τη ζωή μας, η οποία έχει σαφέστατα διαφορετικά δεδομένα. Χρησιμοποιούμε γνώση αρχαία, ατόμων τα οποία ήταν κατά πάσα πιθανότητα αμόρφωτα ή δεν είχαν την επιστήμη που έχουμε σήμερα και η γνώση, για να εξηγήσουμε τον κόσμο μας. Το οποίο είναι για μένα. Ωραία. Είναι η άποψή σας. Κάτι άλλο. Ρώτησα κάτι το οποίο είναι σημαντικό. Αν γνωρίζει ο τηλεθεατής πώς επεκτάθηκε ο χριστιανισμός. Ξέρουμε όλοι και μπορούμε να συνειδητοποιήσουμε για να καταλάβουμε παρόλο που δεν λέγεται ότι επεκτάθηκε όπως επεκτάθηκαν όλες οι κοινές θρησκείες. Υπήρχε διαδικασία προσελκυσμού, υπήρχε βία, σταυροφορίες, κάψη του αποκάλεση διαφόρων θρησκειών σαν ιδωλοτρίες. Τα ξέρουμε αυτά. Δεν υπάρχει κάτι νέο. Η ηθική μας θα ήταν τραγικό να αντίγαζε από τις θρησκείες. Η ηθική μας πηγάζει από τον τρόπο που επικοινωνούμε, συμπεριφερόμαστε σε καθημερινή βάση. Ευχαριστώ κύριε Αλέξανδρου. Σας ευχαριστώ. Ο πατέρας Παρασκευάς, έχουν τεθεί διάφορα. Να είστε λίγο σύντομος για να δώσω το λόγο και στον κύριο Ιωαννίδη, αν θέλετε. Άλλωστε όλη την ώρα θα συζητάμε εδώ. Τέθηκε το ερώτημα της Παλαιάς και της Καινής Διαθήκης. Μου επιτρέπεις να σε λέω Αντώνη? Φυσικά. Λοιπόν, εγώ πιστεύω πως εάν υπήρχε εδώ ένα μηχάνημα που να μπορούσε να κάνει μια ακτινογραφία στο βάθος της σκέψης και της καρδίας του Αντώνη, ίσως να αποδείχνει ότι είναι ο πιο πιστός από όλους μας. Και το λέω χωρίς υπερβολές αυτόν τον πράγμα. Αυτό μαρτυρείται από τις διάφορες του αντιδράσεις, οι οποίες μπορεί να είναι και αποτέλεσμα το ότι στον δρόμο σου ίσως να μην βρεθήκαν οι σωστοί άνθρωποι, οι οποίοι να σου έθεταν τις σωστές βάσεις, αντιλήψεις και το τι στην πραγματικότητα είναι η Εκκλησία, όχι ο χριστιανισμός. Για να απαντήσω, να ολοκληρώσω για να απαντήσω και στον κύριο προηγουμένως ότι είπε για η πηγή είναι Αγία Γραφή και το καθεξής. Η πηγή δεν είναι Αγία Γραφή. Η πηγή της αποκάλυψης και της φανερώσεως του Θεού είναι η Εκκλησία. Η Αγία Γραφή είναι ο φορέας αυτής της αποκάλυψης. Αυτό λοιπόν, ο Χριστός χρησιμοποίησε το χρήμα, κύριε Παπαγεωργίου. Είχε και βαλάντιο και το κρατούσε ο Ιούδας και με αυτόν το βαλάντιο έβγαζαν τα έξοδά τους και οι Απόστολοι χρησιμοποίησαν το χρήμα και ο Απόστολος Παύλος λέει ότι με τη δουλειά που κάνω και τα χρήματα που βγάζω καλύπτω τις χρείες μου και ούτω καθεξής. Τώρα, αν γίνεται κακή χρήση, κατάχρηση δηλαδή του χρήματος, εάν το χρήμα θεοποιείται από τους ανθρώπους, αν το χρήμα χρησιμοποιείται κακώς από τους ανθρώπους μέχρι και να σκοτώνουμε ανθρώπους και να πουλούμε συνειδήσεις, ένα άλλο θέμα. Αλλά αυτόν καθ' αυτόν το χρήμα δεν μπορεί να θεωρείται κακό, διότι και εσείς και εγώ που είμαι ιερέας χωρίς χρήμα δεν μπορούμε να ζήσουμε. Ούτε τα παιδιά μας μπορούν να ζήσουν χωρίς χρήμα. Δηλαδή, ας μην δαιμονοποιούμε κάποιες καταστάσεις και να τις επιγράφουμε και στην Αγία Γραφή, για παράδειγμα, και θεωρούμε ότι η Αγία Γραφή αυτά λέει. Γιατί αυτές οι απόψεις γεννούν τις αντιδράσεις του Αντώνη και του οποιοδήποτε άλλου. Παρακαλώ γέροντα μου, αλλά δεν μίλησα περί ανυπαρξίας του χρήματος, αλλά ετώνησα αυτά που ετώνησε και ο ίδιος ο Χριστός. Ο Χριστός είπε το χρήμα αντίχριστο. Όχι. Ένα λεπτό πάτερ. Ο Νεανίας επήγαινε στον Χριστό και του είπε τι πρέπει να κάνω για να κερδίσω την βασιλεία των ουρανών.
πήγαινε παιδί μου, πώλησε τα υπάρχοντά Ναι, δεν του. σημαίνει ότι ο Χριστός όμως ανάγει το χρήμα στη σφαίρα του αντιχρίστου ή το χαρακτηρίζει αντίχριστον. Είπεν στον Πέτρο μπίνε ψάρευσε και αυτό που έπιασε μπίνε πλήρως στο διαφόρον του. Γέροντα μου, είναι διαμέσου του χρήματος που πουλούμε τον Χριστό. Ό,τι έκανε ο Ιούδας το κάνουμε και πάρα πολύ. Και τα πλέον ευάλωτα θύματα του αντίχριστου είναι άτομα τα οποία κυνηγούν την ευμάρεια, την πολυτέλεια και την καλοζωή. Σας ευχαριστώ. Θα πάρω τον κύριο Κατσαρή και πάω στον κύριο Ιωαννίδη και στον αγαπητό κύριο Σαββίδη που τον αφήσαμε πίσω. Παρακαλώ κύριε Κατσαρή. Καλησπέρα Ελίζα, καλησπέρα στους σας ακούνε. καλεσμένους σας. Πολύ ενδιαφέρον η εκπομπή σας. Θα ήθελα να θέσω δύο θέματα. Ακούσουμε. Ένα στον κύριο Παναγιωτόπουλο, πώς τον λένε, τον πώς τον λένε? Κύριος Αντώνης Μεταξόπουλος. Αντώνη Μεταξόπουλο. Σας έκανα και από μετάξι. Κύριε Αντώνη Μεταξόπουλε, εσύ πιστεύεις ότι δεν πιστεύεις πουθενά? Το τονίζεις ότι είσαι άθεος? Φυσικά. Φυσικά. Είναι αποτέλεσμα. Φυσικά. Φίλε μου, να σου πω κάτι. Κάπου πιστεύεις. Δεν έχει άνθρωπο μπας στη γη που να δεν πιστεύει κάπου. Πρώτον, αυτόν δεν υπάρχει άνθρωπος. Πιστεύεις στον Μαμονάν. Αν δεν πιστεύεις στο Χριστό ή στο Ισλάμ ή στους Βούδες, πιστεύεις στον Μαμονάν. Κάπου πιστεύεις. Δεν έχει να πιστεύεις πουθενά. Δεν πιστεύω στη δύναμη του ανθρώπου, του είδους μας. Πώς τα καταφέραμε μέχρι τώρα σαν είδος και καταφέραμε πάρα πολλά σαν είδος. Κύριε Κατσαρή, θέλετε να συνεχίσετε την ερώτηση? Να συνεχίσω ακόμα κάτι στον Πάτερ Παρασκευά. Ναι. Πάτερ Παρασκευά, στην Αγία Γραφή γράφει μας ότι ο Χριστός το είπε, ο ίδιος ο Χριστός, ότι είπε δεύτερη φορά να μην παντρευόμαστε. Τρίτη να μην παντρευόμαστε. Η Εκκλησία μας το κάνει. Για ποιο λόγο? Εγώ σε δίλημμα τώρα δεν ξέρω τι να κάνω στη ζωή μου. Εγώ με τα δύο πράγματα το ξέρω. Κύριε Κατσαρή μου, δεν είναι της μέρας αυτή στο θέμα μας, αλλά επειδή πήρατε τηλέφωνο, ευχαριστούμε πολύ κύριε Κατσαρή. Ευχαριστούμε. Δεν είναι της μέρας. Ας μείνουμε στα του αντίχριστου, της ύλης, εάν είναι άνθρωπος, εάν δεν είναι, εάν είναι εκφοβισμός, εάν είναι μυθεύματα. Αν θέλετε πολύ γρήγορα να δώσετε μια απάντηση για να μην τον αφήσουμε τον άνθρωπο δίχως. Προς το δεύτερο γάμμα, δεν έκαμε δεύτερο γάμμα, δεν είναι άνθρωπος. Μέχρι 3 γάμους. Θα έρθουμε στο θέμα μας. Θα έρθουμε στο θέμα μας. Εξηγήσαμε προηγουμένως, κάναμε μια διαβολή. Πρέπει να πω στον κύριο Ιωαννίδη όμως. Για να πούμε για αντίχριστο, για χρήμα, για ύλη. Ακριβώς. Θα μας καθοδηγήσει λίγο ο κύριος Ιωαννίδης και ο κύριος Σαββίδης που τους αφήσαμε λίγο πίσω. Προηγουμένως, όταν συζητούσαμε οι δύο μας, είχα ξεκινήσει μάλλον να μιλώ για την Αποκάλυψη. Της οποίας πιστεύω γίνεται ερμηνευτική κατάχρηση κυρίως από σύγχρονους. Αυτό το βιβλίο, πρέπει να ξέρουμε, έλεγα και πρόσφατα σε μια άλλη εκπομπή, ότι έχει ταλαιπωρήσει την Εκκλησία αυτό το βιβλίο. Δεν εντάχθηκε στο λεγόμενο κανόνα των βιβλίων της Καινής Διαθήκης ευθύς εξ αρχής, όπως τα υπόλοιπα βιβλία της Καινής Διαθήκης. Αλλά φτάσαμε μέχρι τον 6ο, 7ο αιώνα, μέχρι να καταλήξει η Εκκλησία οριστικά, αν αυτό το βιβλίο ωφελεί τους ανθρώπους και είναι προς το πνευματικό συμφέρον να ενταχθεί. Δεδομένου ότι δεν υπήρχε αμφιβολία ότι ήταν πρωτότυπο έργο του Ευαγγελιστή Ιωάννη. Να προχωρήσω παρακάτω. Και ο λόγος ήταν αυτός, ο έντονα προφητικός λόγος του βιβλίου, τον οποίο οι πατέρες της Εκκλησίας, προσέξτε αυτό το πράγμα, οι πατέρες της Εκκλησίας, δηλαδή ο μεγαλύτερος ερμηνευτής πατέρας της Εκκλησίας, ο Άγιος Ιωάννης ο Θεόστομος, ο μεγαλύτερος θεολόγος ερμηνευτής, ο Άγιος Ιωάννης ο Δαμασκηνός, ο Άγιος Γρηγόριος ο Θεολόγος, δεν, ξέρετε, με πολλή διάκριση, με πολύ φιδό και με πολύ φόβο άγγιζαν που και που σημεία της Αποκάλυψης. Γιατί? Για ακριβώς αυτόν το επτασφράγιστον του βιβλίου, το δυσερμήνευτον των προφητιών. Και έλεγα και προηγουμένως. Βοηθήστε με λίγο να δώσω το λόγο και στους άλλους καλεσμένους. Γιατί είναι πολύ σημαντικό. Μιλούμε για αντίχριστο. Και προσπαθούμε να εντοπίσουμε πρόσωπο και καταστάσεις και το καθεξής. Η πρώτη προφητεία για την έλευση του Χριστού ελέγχθη 800 χρόνια πριν τη γέννηση του Χριστού. Προσέξτε αυτό το πράγμα. Ποιος λέει δηλαδή ότι αυτά που έγραψε ο παππούς ο Παΐσιος, τον οποίο εγώ προσκυνώ και σέβομαι ως Άγιο, θα εκπληρωθούν αύριο,
σε 10 χρόνια ή σε 800 χρόνια. Ευχαριστώ, Πατέρα. Ποιος το λέει αυτό το πράγμα? Οπότε, οποιασδήποτε ερμηνείες περί ελεύσεως και δράσεις του Αντιχρίστου, οι οποίες μόνο εκφοβισμό βγάζουν στους ανθρώπους, θέλουν πολύ προσοχή. Ο κύριος Γιαννακού. Ναι, θα μείνετε πολύ ώρα πίσω όμως, γιατί έχω δύο ανθρώπους που δεν τους έδωσα καθόλου τον λόγο. Ναι, κύριε Γιαννακού, σας ακούμε. Ναι, γεια σου κύριε Ελίτσα. Σας ακούμε. Από την Άννα Καμιλό, σχετικά με το θέμα μας. Τα βιβλία της Παλαιάς Διαθήκης είναι 39 και της Καινής Διαθήκης 27, σύνολο μας κάνουν 66 βιβλία. Και 6 μέρες που πρέπει να μας δημιουργήσει ο Θεός μας κάνουν τις 3 εξάρες. Αντίχριστος είναι ο ίδιος ο άνθρωπος που πρέπει να το δημιουργήσει ο Θεός 3 φορές. Είναι 39 τα βιβλία της Παλαιάς Διαθήκης, τώρα 39. Μόλις τώρα ο πατέρας θα Παρασκευάς. Μην λέτε ό,τι θέλετε. Υπάρχουν τα πρωτοκανονικά και δευτεροκανονικά βιβλία της Παλαιάς Διαθήκης. Το λοιπόν τα οποία δεν είναι 39, τα 39 είναι πρωτοκανονικά. Και διαβάσετε, βρίσκεται 47 βιβλία. Σας ακούω. Ναι, κοίταξε να δεις. Το πρόβλημα της ανθρωπότητας σήμερα έχω εξαιρέσει το πνεύμα του λόγου, το πνεύμα τάγιο που την Αγία Γραφή. Οι άνθρωποι έχουν προσκολλήσει το γράμμα του λόγου, γι' αυτό υπάρχει μεγάλη σύγχυση. Όλες οι θρησκείες, καμιά θρησκεία δεν είναι να κάνει τον Θεό. Είναι όλοι οι Ιούδες. Σαν οι Ιούδες πρέπει να πάρετε τέλος πάντων τη χάρη που κερδίσετε την προδοτία σας. Ο Σταυρός με τον Χριστό. Ο λόγος του Θεού είναι έξω από φυσικό χρόνο. Ο Θεός είναι έξω από φυσικό χρόνο. Ο Θεός είναι αρχή και ο τέλος. Είναι η ύπαρξη της αρχής και ο τέλος είναι ο Θεός. Σας ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστώ πολύ. Πάω στον κύριο... Όχι, θα πάω στον κύριο Ιωαννίδη και στον κύριο Σαββίδη. Δεν θα μας διακόψει κανείς. Θα σας ακούσουμε. Εμείς το χρόνο που έχουν οι υπόλοιποι και όχι μόνο εδώ, αλλά και οι έξω. Δώστε μου 5 λεπτά να ακούσουμε τους ανθρώπους. Λοιπόν, εγώ επανέρχομαι στα θέματα του Αντιχρίστου που εθίγησαν αρχικά. Είπα ότι η λέξη, το όνομα Αντίχριστος δεν υπάρχει στην Αποκάλυψη. Υπάρχει το όνομα του Θηρίου, το 666, και ο Ευαγγελιστής Ιωάννης, ο οποίος είναι ο ίδιος συγγραφέας, που μιλά και στην Αποκάλυψη και στις επιστολές του, λέει Αντίχριστη πολύ γεγονάζει. Και όποιος δεν δέχεται Ιησού Χριστόν, ενσαρκή ελιληθότα, δηλαδή που ήρθε και σαρκώθηκε μεταξύ των ανθρώπων ως Υιόν του Θεού, είναι Αντίχριστος. Δηλαδή θέτει όρια ότι αποκαλούμε Αντίχριστον και Αντίχριστος. Δηλαδή ότι μπορεί να μην είναι ένα πλάσμα, μας λέτε. Ναι, Αντίχριστη λέει πολύ γεγονός, δηλαδή ένας μεγάλος αριθμός, και είναι όσοι δεν εκφράζουν το πνεύμα του Θεού, την αγάπη του Θεού, την αλήθεια του Θεού. Λοιπόν, και το σημαντικό είναι ότι ο Απόστολος Παύλος στη Δευτέρα προς Θεσσαλονικής επιστολή λέει ότι το βδέλιγμα της ερημόσεως, το ρήθεν δια Δανιήλ του προφήτου, για το οποίο μίλησε ο προφήτης Δανιήλ, αυτός θα ανακηρύξει τον εαυτόν του Θεόν εις τον ναόν του Θεού και θα βλασφημίσει πάντα Θεόν και πάντα Θεόν. Άρα θα είναι ένας στο τέλος της ημέρας. Όχι, το βρέλιγμα της ερημόσεως είναι ο Σατανάς ο ίδιος, ο οποίος θα σαρκωθεί. Τώρα, αν θα λέγεται Αντίχριστος ή αν θα λέγεται... τώρα μας δίνεται μια μορφή, θα είναι ένα πλάσμα συγκεκριμένο. Είναι ο ίδιος ο Σατανάς που είναι αντίθεος και ο οποίος θα ανακηρύξει τον εαυτόν του Θεού. Πάντως, κύριε Ιωαννίδη, από αυτά που μας έχετε πει όλους, είναι γύρω από την ύλη. Γύρω από την ύλη, αυτό που βγαίνει ως συμπέρασμα. Τα κείμενα, Ελίτα, δεν μπορούμε να λέμε διάφορα σχόλια. Είναι γύρω από την ύλη ή δεν είναι? Για την ύλη είναι ότι είναι αντίθεο. Η ύλη από μόνη της δεν είναι κακιά. Ο Θεός την δημιούργησε για να γίνει έκφραση και φορέας του πνεύματος και να είναι θεία και άγια. Από ύλη ήταν καμωμένη και η Αγία Παρθένος. Η ρού όμως που έφτασε έγινε παν Αγία. Λοιπόν, διότι εξέφρασε Θεό. Και επομένως έχει σημασία
τι εκφράζει ο καθένας μέσα από την ύλη. Σας ευχαριστώ. Κύριε Σαββίδη. Θέλω να απαντήσω και... Όχι, θα γίνει μετά πήρατε περισσότερο χρόνο. Όχι, πήρατε πολύ περισσότερο από τον πατέρα Παρασκευά. Ναι. Παρά εμείς. Να μην ακούμε τον κόσμο, να αφήνετε έκπληκτη. Όχι, αφήνεις εσύ. Όχι, λυπάμαι, πρέπει να μπάζουμε και τους τηλεθεατές. Γιατί να μην απαντήσω σε ένα... Γιατί κύριε Ιωαννίδη μου, πρέπει να μιλήσει και ο κύριος Σαββίδης. Για τον απλούστατο λόγο. Ο κύριος Σαββίδης, αλλά και εμείς σε άλλες περιπτώσεις έχουμε υπομονή, τρομακτική υπομονή. Και σας έχω δώσει τον χρόνο, αλίμονο. Απολογούμε κύριε Ιωαννίδη, αλλά θα δώσω τον χρόνο στον κύριο Σαββίδη. Να δώσεις τον χρόνο. Παρακαλώ. Τα κείμενα δεν είναι αυταποδεκτά και ιδίως είναι τρομακτικό το γεγονός ότι κρεμούμαστε με τα συγκεκριμένα τα βιβλία για να καθορίσουμε ολόκληρη μας τη ζωή. Δηλαδή, ας πούμε τώρα, γιατί κάθονται και συζητούν αν μπορεί να είσαι καλός άνθρωπος χωρίς να έχει σημασία αν πιστεύεις κάπου ή όχι. Δηλαδή, είναι και γεμάτο αφέλεια και ματαιοδοξία τώρα που πάνω στις γραφές, οι οποίες, όσον και να πεις από ανθρώπους που γραφτήκα, δεν ξέρουμε αν... Αμφισβητείτε τις γραφές. Να σου πω ότι συμβαίνει και ψυχολογικά. Συνήθως οι προφητείες γραμμένες σαν γενικούρες, δηλαδή προφητείες λάστιχων, όπου χτυπά να κάτσει. Και μετά πιάνουν λέξεις, παίζουν με τις λέξεις, αναποδογυρίζουν γράμματα και βλέπουν ό,τι θέλουν να δουν. Στη ψυχολογία του αυτό είναι. Και ιδίως μαζί με το είναι και το post-hoc fallacy που συμβαίνει με τις προφητείες. Δηλαδή, και με τις θεωρίες της συνωμοσίας, δηλαδή του ταούλα, αντίχριστος, είναι και θεωρίες της συνωμοσίας και για εξωγήινους και για το 2012 και κάθε φορά αλλάσουν την ημερομηνία. Τα αμφισβητείτε δηλαδή επειδή είναι γραμμένα από ανθρώπους. Ναι, επειδή αλλάσουν τις ημερομηνίες συνέχεια. Τώρα είναι το 2012, μετά το πήρα στο 2015. Άρα θεωρείτε ότι είναι κοροϊδία αυτό. Είναι κοροϊδία και ένας άνθρωπος ορθολογιστής δεν τα έχει ανάγκη στη ζωή του. Μπορεί να ζήσει με την επιστήμη. Τίποτα άλλο. Έχετε τηλέφωνα που περιμένουν να πάρουμε, παρακαλώ. Σας ακούμε. Κύριε Νίκο, σας ακούμε. Ναι, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Εγώ προς τον κύριο Αλεξόπουλο ήταν να κάνω μια ερώτηση. Μάλιστα. Είναι σχετικά να θέσω μια ερώτηση ότι μήπως αυτές οι όλες οι θρησκείες που ασπάζεται όλος ο κόσμος παγκόσμια, μήπως είναι εταιρείες για να εφαρπάζουν τα χρήματα του κόσμου, δηλαδή να πιάνουν τα λεφτά του κόσμου. Εγώ θα απαντήσω κοινωνιολογικά. Οι θρησκείες γενικά, όχι μόνο. Τον άκουσα, εντάξει, ορισμένα πράγματα, εγώ και δεύτερος άνθρωπος και μελετώ τον άνθρωπο, δηλαδή ο καθένας μας είναι ένας θεός για καθεμένα. Σας ευχαριστούμε. Είναι ένας θεός. Ευχαριστούμε. Απαντήσω κοινωνιολογικά. Δηλαδή γενικά όταν βλέπουμε τη θρησκεία σαν κοινωνικό θεσμό, που είναι κοινωνικός θεσμός, υπάρχει στο πλαίσιο της κοινωνίας, γενικά όλοι οι κοινωνικοί θεσμοί επιζητούν δύναμη και επιρροή. Οπότε δεν νομίζω να είναι μόνο το χρήμα. Φυσικά υπάρχει πολύ αυτό που ονομάζουμε money making και profit making από θρησκείες, όχι μόνο τη χριστιανική, αλλά και από άλλες. Αλλά νομίζω το πιο σημαντικό που επιζητάει η κάθε θρησκεία, είτε χριστιανισμός λέγεται, είτε μουσουλμανισμός λέγεται, είτε ιουδισμός λέγεται, είναι επιρροή, δύναμη και έλεγχος της ζωής των ανθρώπων. Δεν είναι μόνο πίστη, είναι κοινωνιολογική παρατήρηση. Στην περίπτωση της δική μας στην Κύπρο, μπορούμε να δούμε ακριβώς που θέλει να έχει βαθμό επιρροής η Εκκλησία. Πού θέλει να έχει βαθμό επιρροής? Να ξεκινήσουμε από την παιδεία, από τα πολιτικά, από τα οικονομικά. Δεν χρειάζεται να πω και περισσότερα. Νομίζω είναι οι πιο σημαντικές σφαίρες. Θέλει να απαντήσει? Δεν ήθελα να απαντήσω. Είναι πολύ ευθέως που μίλησε ο κύριος Αλεξόπουλος. Γίνεται προς συζήτηση και με κάνει έμφανα τον χρόνο και τις δυνατότητες να επεκταθούμε. Έτσι πολύ σύντομα θέλετε μια απάντηση? Για να μπορέσουμε να κρίνουμε τη στάση της Εκκλησίας σήμερα, για παράδειγμα, επί Χρυσοστόμου του Δευτέρου, ή πριν 10 χρόνια επί Χρυσοστόμου του Πρώτου, ή 30 χρόνια επί Μακαρίου του Τρίτου, για παράδειγμα. Θα πρέπει να δούμε τα γεγονότα μέσα
στη ροή τους, μέσα στην περιραίουσα ατμόσφαιρα, και οπωσδήποτε όχι άσχετα προς την ιστορία του συγκεκριμένου τόπου. Ως εκεί, μην το τραβήξουμε περισσότερο, γιατί θα ξεφύγουμε από το θέμα. Κύριε Παπαγεωργίου. Για να πλουστεύσουμε τα πράγματα, Ελίτα, και για τους παρευρισκόμενους και για τους τηλεθεατάς, να πούμε ότι η λέξη αντίχριστος δέχεται δύο ερμηνείες εξίσου σωστές. Πρώτον είναι αυτός που φανερά πολεμά τον θεάνθρωπον και το έργο του, και η δεύτερη ερμηνεία είναι αυτός που μιμείται ένα ψεύτικο χριστιανισμό, έναν πυθικισμό. Βάσει αυτής της λογικής ερμηνείας της λέξεως, βεβαίως υπάρχουν πολλοί αντίχριστοι. Το έργο του αντίχριστου είναι πονηρό και πολύ εύκολο. Όλων ευκολίες σου τάζει και προχωράς και σε κερδίζει. Ενώ αντίθετα το έργο του Χριστού είναι πολύ δύσκολο. Ο έχων δύο χιτώνας να δώσει τον ένα σε αυτό που δεν έχει. Αν σε να πείσουν από τη μία πλευρά να στρέψεις και την άλλη σου πλευρά, πόσοι μπορούν να το κάνουν αυτό το πράγμα? Γι' αυτό είναι που κερδίζει συνέχεια ο Αντίχριστος. Και κάποιος θα διερωτηθεί, γιατί ο Θεός να είναι τόσο αυστηρός, να μας δώσει το δύσκολο δρόμο, ενώ ο Αντίχριστος να μας παραχωρήσει τον εύκολο? Ωραία να απαντήσω ότι ο Θεός γνωρίζει ότι η εδώ παρουσία μας είναι πρόσκαιρη, είναι μια σταγόνα στην αιωνιότητα. Αυτό είναι που έχει σημασία. Σας ευχαριστώ, κύριε Παπαγεωργίου. Ο κύριος Ιωαννίδης. Θα ήθελα να απαντήσω στον κύριο Αλεξόπουλο και στον κύριο Σαββίδη ως εξής. Καταρχήν, οι Άγιες Γραφές υπήρξαν η πηγή του πολιτισμού, του παγκόσμιου πολιτισμού, και αν κάποιοι άνθρωποι έκαναν σφάλματα και έκαναν πράγματα τα οποία αντίκυνται προς την ελευθερία, προς την αγάπη του Θεού και των ανθρώπων, αυτό δεν σημαίνει ότι απορρίπτουμε την αλήθεια η οποία υπάρχει μέσα στις Άγιες Γραφές. Τώρα, ο ανθρωπισμός, η επιστήμη, ο ορθολογισμός έχουν αξία ως ένα σημείο. Δεν απαντούν όμως στα μεγάλα μεταφυσικά και υπαρξιακά ερωτήματα του ανθρώπου, που είναι ο θάνατος, που είναι ο έρωτας, ο μέλλον και ο προορισμός του ανθρώπου. Όλα αυτά τα ερωτήματα δεν απαντώνται. Θα διαφωνήσω γιατί απαντώνται. Επιτρέψτε μου να ολοκληρώσω. Και πιστεύω ότι εφάνηκε ήδη από τις θέσεις σας ότι δεν έχετε μελετήσει τα κείμενα των Αγίων Γραφών και δεν έχετε μελετήσει όλη την γραμματεία που έχει γραφτεί, αλλά και τα θετικά τα οποία έχει επιτελέσει η Εκκλησία και επιτελεί η Εκκλησία. Αυτά δεν τα απορρίψουμε και δεν τα διαγράφουμε. Διαρκώς η επιχειρηματολογία σας στέκεται πάνω σε κάποια αρνητικά κάποιων ανθρώπων και δέχεστε ότι είναι εταιρείες και αυτά και ότι επηρεάζουν κοινωνικά και πολιτικά και οικονομικά τους ανθρώπους. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Μελετήστε πιο βαθιά και θα ανακαλύψετε μεγάλους θα απαντούμε επιμέρους τώρα. Θα σας δώσω τον λόγο, θα πάω μετά σε ρεπορτάζ και τηλεφωνήματα, γιατί πραγματικά έχουμε ξεφύγει. Απαντήστε, κύριε Αλεξόπουλε, για να μην... Θα ξεκινήσω από το τελευταίο. Είναι πολύ φανερό ότι μέσα στις θρησκείες, οποιαδήποτε θρησκεία, υπάρχουν σωστά διδάγματα. Και στο χριστιανισμό υπάρχουν σοβαρά και σωστά ανθρωπιστικά διδάγματα. Είναι διδάγματα που θα τα λέγει οπωσδήποτε διανοούμενος διαχρονικά. Όσον αφορά. Ανέβηκε κανένα στο Σταυρό από αυτούς τους διανοούμενους? Δεν ξέρουμε αν ανέβηκε στο Σταυρό. Αμφισβητείται και αυτό. Φυσικά. Ιστορικά αμφισβητείται η ύπαρξη του. Αυτό δηλώνει ακριβώς εκείνο που λέει ο Ευαγγελιστής Ιωάννης. Ότι είναι αντίχριστος εκείνος που δεν παραδέχεται. Είμαι και αντίχριστος και αντιμωμετανός. Εντάξει, αυτός ο βαρός άνθρωπος το έγραψε. Είναι πρόεδρος της Βιβλικής Αρχαιολογικής Εταιρείας της Νέας Υόρκης. Μπορεί να γράψει ό,τι θέλει και κάποιοι τραγουδούν και βλασφημούν τον Χριστό. Και είναι διεθνείς προσωπικότητες αυτή τη στιγμή, να μην πω ονόματα. Να απαντήσω όμως στα ερωτήματα. Μιλήσαμε για πολιτισμούς. Πριν από τον χριστιανισμό υπήρξαν άλλοι πολιτισμοί. Εξίσου λαμπροί και εξίσου μεγάλοι, και στην περίοδο που εμφανίστηκαν. Πώς τους απορρίπτει? Ξέρουμε ότι ο αρχαίος ελληνικός κόσμος
Εγώ αγαπώ και λατρεύω τον καταστράφηκε από τον χριστιανισμό. Δεν καταστράφηκε από τον χριστιανισμό. Αυτά είναι λάθη. Ο Μέγας Βασίλειος γράφει βιβλίο πώς θα ωφελούμαστε από τη μελέτη του αρχαίου. Αν υπήρξε ένας ο οποίος αξιοποίησε τον ελληνικό πολιτισμό, για να εδρωθεί. Αυτή είναι η Εκκλησία. Η Ολυμπία, να μιλήσω από την πρώτη που είσαι επαγγελματική η ελληνική φιλοσοφία μέσω των πατέρων της Εκκλησίας. Για παράδειγμα, από την πλευρά την επαγγελματική μου. Η Ολυμπία καταστράφηκε από χριστιανούς, από αυτοκράτορες του Βυζαντίου. Όπως καταστράφηκαν και πολλά άλλα έργα Ελλήνων. Βάλει μια οτροπία. Ποιος έκφραζε, πρόσεξε αυτό που θα σου πω, ποιος έκφραζε την πίστη των αρχαίων Ελλήνων? Αυτοί οι οποίοι επίστευαν στο 12ο ή αυτοί οι οποίοι λύσαν περί του πρώτου κινούντος ακινήτου, για παράδειγμα? Δηλαδή αυτοί οι οποίοι ελάτρευαν το 12ο ή οι φιλόσοφοι? Ποιος έκφραζε? Φυσικά οι φιλόσοφοι. Αυτοί μέσω των πατέρες αξιολόγησαν, οι πατέρες αξιοποίησαν τους Έλληνες φιλοσόφους. Το ξέρεις ότι ο Σοκράτης και ο Αριστοτέλης αγιογραφούνται σε ναύτικες ναούς? Και η εξήγηση είναι απλή. Γιατί στην προσπάθεια της νέας θρησκείας να εδραιωθεί έπρεπε να κάνει κάτι. Όχι, διότι η Εκκλησία εκτίμησε ότι αυτοί εμίλησαν περί Χριστού προ Χριστού. Με τη διαφορά ότι δεν τους βάζει φωτοστέφανο. Αυτή η διαφορά. Αν πάτε στα Ιωάννενα θα βρείτε τον Πλάτωνα πάνω σε εικόνες. Αν πάτε στη Δύση, στον καθεδρικό ναό της Σάρτ, θα βρείτε τον Αριστοτέλη και τον Πυθαγόρα. Δεν σημαίνει τίποτα αυτό. Αυτό δεν σημαίνει τίποτα. Είναι η κληρονομιά μας η ανθρώπινη. Δώστε του τον χρόνο να απαντήσει. Του θέσατε κάποιες ερωτήσεις και πραγματικά δεν του δίνουμε τον χρόνο. Δηλαδή, δώστε του τον χρόνο να μας πει, να τοποθετηθεί και να τοποθετηθείτε αμφότεροι. Αυτά που λέμε όλα είναι μέρος της ανθρώπινης κληρονομιάς. Δεν είναι αποκτήματα του χριστιανισμού. Ο κάθε πολιτισμός δανείστηκε πράγματα από τον προηγούμενο. Για να καταλήξουμε στις μέρες μας να έχουμε τις αξίες, τις αρχές και τις κοινωνικές δομές για να ζήσουμε ειρηνικά. Μισό λεπτό. Μου φαίνεται επίσης λίγο περίεργο το γεγονός ότι ξέρουμε ότι υπάρχει το είδος μας στον πλανήτη, όχι 6.000 χρόνια όπως λέει η Ένωση, περίπου 200.000 χρόνια. Μου φαίνεται λίγο παράξενο το γεγονός ότι αποφάσισε ο Θεός να στείλει το γιο του κάπου στη Μέση Ανατολή, ενώ στην Κίνα και στην Ελλάδα υπήρχε πολιτισμός, για να μεταφέρει τον λόγο του. Λοιπόν, συνεπώς, πολιτισμοί υπήρχαν. Εγώ τα βλέπω όλα σαν συνεισφορά. Και ο χριστιανισμός έχει συνεισφορά, δεν τον μηδενίζω και δεν τον απορρίψω. Τα διδάγματα είναι εκεί. Δεν είναι όμως θεϊκά διδάγματα, ούτε μεταφυσικά. Κάτι πολύ σημαντικό, γιατί μιλήσαμε για μεταφυσικές υπαρξιακές ερωτήσεις. Η επιστήμη πλέον. Το θάνατο. Ο θάνατος πιστεύει ότι υπάρχει ψυχή, υπάρχει αθανασία της ψυχής. Είναι ο διαδισμός του Σοκράτη. Ξέρουμε ότι η συνείδηση μας. Εγώ σε ρωτώ εσένα, τον Αντώνη, υπάρχει ψυχή, υπάρχει πνεύμα. Υπάρχει συνείδηση. Πνεύμα υπάρχει. Δεν υπάρχει. Βλέπεις, εντάξει. Με το που πεθαίνουμε, τελειώσαμε. Άσμα μέγα. Όταν πεθαίνει ο εγκέφαλος, πεθαίνει και το σώμα. Έτσι μάθατε. Υπάρχουν πολλές αποδείξεις. Αν μου επιτρέψει η Ελίτα, να σου πω μία απόδειξη μόνο. Λοιπόν, μία απόδειξη. Όλοι αυτοί οι μεγάλοι καλλιτέχνες που εμπνέονται, από πού εμπνέονται και γράφουν τα αριστουργήματά τους? Και ο Εσχύλος και ο Όμηρος και οι υπόλοιποι των νεωτεροχρόνων Γκέτε κλπ. Από τη Μαριχουάνα. Μπράβο που το είπες, έτσι για να αποκαλυπτόμαστε όσο περνάει η συζήτηση. Μπράβο, χάρηκα που το είπες. Να απαντήσω. Η Μαριχουάνα. Ξέρετε 5 πράγματα από ανθρώπινο εγκέφαλο? Ξέρετε τι λειτουργίες έχει ο μετοπιός λόγος? Δημιουργικότητα, φαντασία. Ποιος σας είπε ότι δεν έχω διαβάσει? Σε έβαλα δηλαδή ανακριτή. Είναι ανακρίνετε τον κόσμο όλο και είσαστε νεαροί και νομίζετε ότι τα ξέρετε όλα. Πρόσεξε. Δεν έχεις διαβάσει κανέναν κείμενο, δεν καταλάβεις το συμβολισμό, τη γλώσσα αυτή. Εσύ πνίγηκες, χάνεσαι μέσα στο Ευαγγέλιο, μήπως σε βρεις κάτι να πιαστείς σαν αξιολύπητος. Είμαι αξιολύπητος. Θα μου πεις εμένα, εγώ είμαι χαρούμενος, πολύ χαρούμενος. Το DNA, ξέρεις, το Χόκκι. Ο Χόκκι έγραψε ολόκληρο βιβλίο. Δώσεις εσύ δηλαδή που να ξέρεις κάποιος. Κύριε Σαββίδη, παρακαλώ θα σας επαναφέρω σε τάξη, γιατί όλοι εδώ οφείλουμε
να σεβόμαστε ένας τον άλλο. Μου αρέσει η ψυχή. Εγώ πιστεύω ότι είναι αποτέλεσμα της μαριχουάνας. Τι να απαντήσω. Εγώ θα απαντήσω πέραν των αστείων για περί μαριχουάνας και ουσιών. Εγώ θα απαντήσω πολύ απλά με τη φυσιολογία μας, που είναι επιστήμη και το ξέρουμε. Σαν είδος έχουμε ένα κομμάτι του εγκεφάλου μας το οποίο διαφέρει από τον πιο κοντινό μας συγγενή που είναι ο χιμπαντής των πονών. Πολύ σύντομα έχουμε αναπτυγμένο μετοπιόλογο, ο οποίος μας δίνει την ικανότητα να μιλάμε, όπως μιλάμε τώρα, να φανταζόμαστε πράγματα και να είμαστε δημιουργικοί. Αν δεν είχαμε τη δημιουργικότητα, δεν θα ήμασταν σε ένα στούντιο τηλεόραση σήμερα, θα ρίχναμε πέτρες ακόμα. Δεν θα στέλναμε διαστημόπλια στον πλανήτη. Αυτό είναι που πιστεύετε. Πιστεύετε σε αυτό που μπορείτε να... Είναι αποδοχή ή απόρριψη βάσει ευρημάτων επιστημονικών. Ωραία. Ο κύριος Κώστας, ο κύριος Μιχάλης θέλουν να μας μιλήσουν. Θα πάμε να δούμε, γιατί είναι πολύ απέτηση μεγάλη, να δούμε πάλι το βίντεο εκείνο βασισμένο στο βιβλίο του Αρχιμανδρίτη Νεκτάριου και θα επανέλθουμε για να δούμε και την αποκάλυψη. Πρώτα ο κύριος Κώστας. Κύριε Κώστα, μου σας ακούμε? Κύριε Κώστα, σας είχαμε ώρα να περιμένετε, αλλά γινόταν εδώ μια έντονη συζήτηση. Σας ακούμε. Είναι καλό κύριο ψυχαγωγή, Αντώνη. Τα μάθατε αυτά. Ναι, κύριε Κώστα, παρακαλώ. Εγώ πιστεύω, και θέλω να κάνω την ερώτηση αυτή στον παπά. Εγώ πιστεύω ότι ο Χριστός που ήρθε στη γη δεν έδειξε τη δουλειά του. Πέθανε πολύ μικρός. Δεν τέλειωσε τη δουλειά του, είπατε. Δεν είχε καιρό να πάει στην Αφρική, στην Αυστραλία, στην Αμερική, στη Ρωσία. Μόνο πήγαινε στο Ισραήλ. Εμείς οι Ευρωπαίοι που πήγαμε σε όλες αυτές τις χώρες, τους επήραμε το Ευαγγέλιο, τους επήραμε το Σταυρό, πιάσαμε όλες τις περιουσίες του κόσμου, σκοτώσαμε τους όλους, καθαρίσαμε τον τόπο. Ο Χριστός, δυστυχώς, όπως νομίζω εγώ, που δεν έκαμε τη δουλειά του, δεν την τέλειωσε, δεν έπιασε σε αυτές τις χώρες όταν πήγαμε εμείς να βρούμε σαν εμάς χριστιανούς σε κανέναν τόπο του κόσμου. Η ερώτηση μου, τι νομίζετε? Εγώ νομίζω ότι τη δουλειά του δεν την ετέλεψε. Σας ευχαριστούμε, κύριε Κώστα. Ευχαριστούμε, είναι σαφές. Ο κύριος Μιχάλης, παρακαλώ. Ναι, ήθελα να πω πάνω στις προφητείες που έδειξαν τα αδερφιά προηγουμένως. Ναι. Βασικά είμαι μελετητής 40 χρόνια των Αγίων Γραφών και θα ήθελα να τους πω ότι να θέλω μια προφητεία μόνο αυτήν του Χριστού. Παράδειγμα, Οσσέας 500 χρόνια πριν γεννηθεί ο Χριστός έγραψε ότι ο Ιησούς Χριστός θα εγεννάτο στη Βηθλεέμ, όχι στη μεγάλη πόλη Βηθλεέμ, στη Βηθλεέμ, πιο μικρή πόλη, και ονομαζόταν Εφραθά. Μια πολύ καλή λεπτομέρεια. Πραγματικά μετά από 500 χρόνια ο Χριστός εγεννήθη στην πόλη Βηθλεέμ, στην Εφραθά. Ποια ήταν αυτή η δύναμη η οποία κατεύθυνε 500 χρόνια όλη την υπόθεση ώστε ο Χριστός να γεννηθεί στην Εφραθά, στη Βηθλεέμ Εφραθά. Ναι, ήταν άνθρωπος που έγραψε, αλλά ήταν κάτω από την κατεύθυνση του Αγίου Πνεύματος του Θεού. Ευχαριστώ πολύ, κύριε. Εμείς ευχαριστούμε πολύ. Είναι έτοιμο το βίντεο να πάμε? Να πάμε να το δούμε για μια ανάσα και θα επιστρέψουμε για να απαντήσουμε και τις δύο ερωτήσεις. Εν τω μεταξύ, με την επιστροφή θα ήταν καλό να ακούγαμε και τον Γέροντα Νεκτάριο, αφού θέλουμε και εμείς να μας μιλήσει. Πάμε. Ο Αντίχριστος θα είναι ένας κανονικός άνθρωπος. Δεν πρόκειται για ενανθρώπιση του σατανά, αφού ο διάβολος δεν έχει δυνατότητα σάρκωσης όπως ο Θεός, που έγινε άνθρωπος σαρκούμενος στο πρόσωπο του Ιησούς Χριστού. Γράφει ο Γέροντας Νεκτάριος Μουλατζώτης στο βιβλίο του Κόκκινο Χαλί για τον Αντίχριστο. Οι Εβραίοι περιμένουν κάποιο πρόσωπο επιφανή και όχι κάποιο άσημο. Το πρόσωπο αυτό έχουν τη δυνατότητα οι Εβραίοι να το προβάλλουν διεθνώς. Αρκετά τηλεοπτικά δίκτυα, ραδιοφωνικοί σταθμοί, λέσχες, μασονικές στοές, ο διεθνής σιωνισμός είναι στα χέρια τους. Ο Μεσσίας τους δεν είναι ανάγκη να γεννηθεί στο Ισραήλ, λένε οι Εβραίοι, αρκεί να είναι Εβραίος στο γένος.
Δηλαδή μπορεί να γεννηθεί στη Γαλλία, στην Αμερική, στην Ελλάδα. Εμείς, λέγουν οι Εβραίοι, θα τον αναγνωρίσουμε εάν κάνει όλα αυτά τα οποία πιστεύουμε και διδάσκουμε. Αρκεί να είναι Εβραίος. Κάτι άλλο που πρέπει να προσέξουμε στα χαρακτηριστικά του Αντίχριστου, τονίζει ο Γέροντας, είναι αυτό που αναφέρει ο Άγιος Ιωάννης, ο Χρυσόστομος και ο Άγιος Οικουμένιος, οι οποίοι μας λέγουν ότι όπως ο Ιησούς μπήκε μέσα στο ναό του Σολομώντα, έτσι και ο Αντίχριστος θα μπει μέσα στο ναό του Σολομώντα που ανέγειρε ξανά ο ίδιος ή τα όργανα του. Ο Αντίχριστος, αφού στερεωθεί στην εξουσία και είναι σίγουρος δι' αυτή, τότε μέσα από το ναό του Σολομώντα θα αυτοκυριαρχηθεί ως Θεός. Ας μην ξεχνούμε ότι ο Αντίχριστος μέσα του έχει ολόκληρο το διάβολο. Έχει μέσα του τον Νεοσφόρο. Ο δε Νεοσφόρος άλλωστε τι ήθελε πάντοτε να κάνει? Να πάρει τη θέση του Θεού και να εκθρονιστεί ως Θεός στη θέση του Θεού. Γι' αυτό και ξέπεσε γεννόμενος από άγγελος διάβολος. Αυτό που έγινε στην υπεραγία Θεοτόκο, όπως διδάσκουν οι Αγίοι μας, είναι υπέρ την φύση. Αλλά οι Εβραίοι δεν το αποδέχονται. Γι' αυτό και θεωρούν εξάλλου ότι η Θεοτόκος Μαρία ήταν παντρεμένη μετά του Ιωσήφ και έτσι γεννήθη ο Ιησούς. Άρα η μητέρα του Αντίχριστου θα είναι κατά το δυνατόν όμορφη και θα προβληθεί και αυτή ως γεννή με αρετές, ως ελεήμων και φιλέσπλαχνος. Ενώ οι Αγίοι μας τονίζουν ότι η μητέρα του θα είναι μυαρά γυνή. Θα πρέπει λοιπόν να αναζητήσουμε πια υψηλόβαθμη γυναίκα, όμορφη κατά το δυνατόν, την προβάλλουν τα μέσα μαζικής ενημέρωσης με αρετές, ελεήμων και φιλάνθρωποι. Σίγουρα η γυναίκα αυτή δεν θα είναι η γυναίκα της διπλανής μας πόρτας, αλλά θα είναι από μεγάλο τζάκι. Πρέπει να οδηγηθεί η ανθρωπότητα, όπως λένε οι προφητείες και οι Άγιοι Πατέρες, πρώτα σε μεγάλη πείνα, θλίψη ή αουδέποτε γέγονε, για να παρουσιαστεί ο ψευτομεσσίας που οι τηλεοράσεις θα τον παρουσιάσουν ως σωτήρα της ανθρωπότητας, αναφέρει ο Γέροντας Μουλατσότης στο βιβλίο του «Κόκκινο χαλί για τον Αντίχριστο». Λοιπόν, έχουμε στην τηλεφωνική μας γραμμή τον Γέροντα Νεκτάριο, να τον ακούσουμε. Γέροντα Νεκτάριε, καλό σας απόγευμα. Καλησπέρα. Παρακολουθούσατε καθόλου την εκπομπή μας? Ναι, με ποιον μιλώ? Η Ελίτα. Ελίτα, μου τι κάνετε? Πολύ καλά. Εσείς? Ναι, βλέπω μέσω ίντερνετ. Ωραιότατα. Λοιπόν, θα ήθελα έτσι να σας παρακαλέσω να μας πείτε λίγο τα σχόλιά σας σε ό,τι αφορά τον Αντίχριστο. Καλό σας απόγευμα και καλό απόγευμα σε όλους σας εκεί που βρίσκεστε. Να είστε καλά. Λοιπόν, βασισμένο το ρεπορτάζ στο βιβλίο σας, τα γεγονότα που ξεδιπλώνουν κόκκινο χαλί για τον Αντίχριστο. Εδώ είχαμε διάφορες απόψεις ότι ο Αντίχριστος δεν είναι σαφές ότι είναι άτομο, ότι μπορεί να μην είναι και τίποτα, ότι δεν θα πρέπει, είπε συγκεκριμένα και με διορθώνει ο πατέρας Παρασκευάς Αγάθωνος, δεν πρέπει να δίνουμε καμία σημασία πάνω σε αυτό και να μένουμε προσανατολισμένοι μόνο στην πίστη μας. Ναι, άκουσα όλα. Οπότε να μην καθυστερούμε. Παρακαλώ. Καταρχάς την ευχή του πατρός Παρασκευά, τον οποίο και εγώ σέβομαι και εκτιμώ, όπως και αυτός εξάλλου με αγαπά. Λοιπόν, και θα ήθελα, αγαπητή μου Ελίτα, να πούμε ότι να κάνουμε μία ημέρα με τον πατέρα Παρασκευά, μία εκπομπή επί τούτου, επί του θέματος του σημείου των καιρών και του Αντιχρίστου, διότι είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ωραία. Μια ιδιαίτερη εκπομπή και να είμαστε εμείς οι δύο και θεολόγοι. Λοιπόν, να ξεκινήσω λοιπόν από το εξής, ότι ο λόγος περί Αντιχρίστου πρέπει να είναι πάντοτε λόγος βαθιά χριστολογικός. Αν είναι λόγος περί Αντιχρίστου μόνο για τον Αντίχριστο, δεν υπάρχει λόγος να γίνεται. Πρέπει ο λόγος του Αντιχρίστου να οδηγεί πάντοτε στον Χριστό. Αυτό κάνουμε και στο βιβλίο. Δεύτερον, πρέπει να πούμε ότι ο Αντίχριστος, όπως είπε και κάποιος εκ των κυριών, είναι αντίθετος του Χριστού. Κήρυξε την αγάπη ο Χριστός, θα κηρύξει το μίσος ο Αντίχριστος. Άρα θα τον εντοπίσουμε ποιος είναι από τα έργα του. Θα κάνει τα ακριβώς αντίθετα και θα νομοθετεί ως νομοθέτης αντίθετα των όσων νομοθέτησε ο Χριστός. Τρίτον, να τονίσω και να πω επίσης ότι ο φόβος, όπως λέγανε Ελίτα εχθές, κατασκευάζει θρησκείες. Όντως, ο Αντώνης είχε δίκιο. Αλλά ο Αντώνης, το είπαμε εμείς εχθές ήδη αυτό, αλλά ο Αντώνης όμως δεν πρόσεξε εχθές ή δεν άκουσε την εκπομπή, ότι η αγάπη, ο πνευματικός έρωτας, είναι προσωπική σχέση με τον Χριστό. Εάν, Ελίτα μου, δεν σε συναντήσει κάποιος και δεν σε γνωρίζει, δεν μπορεί να σε ερωτευτεί, δεν μπορεί να σε αγαπήσει. Είσαι ανύπαρκτο πρόσωπο γι' αυτό. Ο Αντώνης δεν συνάντησε το
εκείνος, ξέρουμε τι σημαίνει να αγαπάς τον Χριστό, ξέρω τι σημαίνει η αγκαλιά του. Αισθάνομαι την αγκαλιά του, αισθάνεται τη δικιά μου. Κάποιον, αν σε αγκαλιάσω, Ελίτα μου, όπως σου είπα χθες, δεν είσαι ανύπαρκτο πρόσωπο για μένα. Είσαι υπαρκτό. Η θρησκεία δημιουργεί θρησκείες, θεούς που είναι μια ανωτέρα δύναμη. Για μας ο Χριστός δεν είναι ανωτέρα δύναμη. Για μας ο Χριστός είναι πρόσωπο. Παρακάτω. Θα πρέπει να πω στον πατέρα Παρασκευάκη, θα με επιτρέψετε 2-3 σημεία που σημείωσα. Ότι η Σύνοδος της Ελλάδος, η Εκκλησία της Ελλάδος, το 1993, 97 και 98 ομίλησε επανειλημμένως για τα σημεία των καιρών των ημερών μας. Ομοίως η Σύνοδος τώρα της Ρωσίας, το 2012, πήρε απόφαση και έστειλε στον Πούτιν που πρέπει να προσέξει ιδιαίτερα τη νέα ηλεκτρονική ταυτότητα, μη τυχόν εκπληρώνει σημεία των καιρών. Το ίδιο έκανε και η Ρουμανία. Επίσης, θα πρέπει να προσέξουμε ότι η γνώμη διαφόρων ανθρώπων, είτε που είναι στο πάνελ, είτε που είναι εκτός από το πάνελ, λένε τις δικές τους απόψεις. Κάποιοι εξέφρασαν τη γνώμη των πατέρων από τους παρευρισκομένους και από αυτούς που τηλεφώνησαν. Εμάς όμως μας ενδιαφέρει ξεκάθαρα τι λένε περί του Αντιχρίστου η Εκκλησία, η Αγία Γραφή, οι Άγιοι μας. Οι Άγιοι μας λοιπόν, ο Άγιος Εφραίμ, ο Άγιος Κύριλλος Ιερουσαλήμων, ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος, ο Άγιος Υπόλυτος, ο Άγιος Ιουστίνος τελευταίος ο Πόποβιτς και πολλοί, ο Λεμεσού, ο Μητροπολίτης Λεμεσού, τελευταία ενημέρωσε το ποιμνιόν του και άκουσα ομιλία που έκανε περί Αντιχρίστου και είπε ότι πρέπει να ομιλούμε διότι το ζητούν οι Άγιοι ώστε να ενημερωθεί ο κόσμος για να μην πλανηθεί και να οδηγείται στο Χριστό. Δεν θα ομιλούμε περί Αντιχρίστου για να κάνουμε αντιχριστολογία. Ο λόγος περί Αντιχρίστου πρέπει να οδηγήσει στο Χριστό. Αν δεν οδηγήσει στο Χριστό, είναι μάταιος λόγος. Και να τελειώνω, επίσης θα πρέπει να πούμε ότι οι Άγιοι όχι μόνο μιλούσαν, αλλά μέσα στους ναούς, ιδιαίτερα στο Άγιον Όρος, αλλά και σε πολλά μοναστήρια, θα δούμε από την Αποκάλυψη, δεν φοβόντουσαν τον Αντίχριστο, διότι ο Αντίχριστος δεν είναι τίποτε άλλο παρά ένα από τα σημεία των καιρών. Όπως δηλαδή θα είναι ένα από τα σημεία των καιρών το να χτιστεί ο ναός του Σολομώντα. Ένα από τα σημεία των καιρών θα είναι κάποιοι μεγάλοι πόλεμοι. Τώρα τον χρόνο δεν τον ορίζουμε εμείς, ο Κύριος το ξέρει. Αλλά τα σημεία, λένε οι Άγιοι, πρέπει να τα προσέχουμε γιατί, για να μην πλανηθούμε. Και γι' αυτό οι Άγιοι μας και οι πατέρες στα μοναστήρια στο πρόναο έχουν ζωγραφίσει στο Άγιον Όρος σκηνές από την Αποκάλυψη. Ακριβώς ώστε να τις βλέπει ο κόσμος και να ενημερώνεται οι αγράμματοι, έστω και από τις ζωγραφιές, να ενημερώνονται περί Αντιχρίστου. Άρα πρέπει να γίνεται λόγος περί το σημείο των καιρών, αλλά όχι για να φοβήσουμε τον κόσμο, για να τον προφυλάξουμε. Ευχαριστούμε πολύ, Γέροντα μου. Σας ευχαριστούμε πολύ. Την ευλογία σας να έχουμε και πάλι με το καλό σύντομο. Σας ευχαριστώ. Το βιβλίο αυτό που έχουμε γράψει τα εξηγεί όλα αυτά μέσα που σας είπα και ότι καταλήγει ότι ο Αντίχριστος είναι ένα από τα σημεία των καιρών, διότι όπως είπε μία κυρία, ένα λεπτούλι, όπως είπε μία κυρία, είπε το εξής: εμείς δεν αναμένουμε τον Αντίχριστο, εμείς περιμένουμε τον Χριστό. Σημάδι θα είναι ο Αντίχριστος που θα περάσει. Για να καταλάβουμε ότι έρχεται ο Χριστός. Ευχαριστώ πάρα πολύ που με ακούσατε και συγγνώμη που παρενέβη. Όχι, ήταν χαρά μας. Κύριε Παπαγεωργίου, θα έρθω κοντά σας, υπόσχομαι, μετά τον κύριο Εϊμόντ και τον κύριο Βασιλείο που περιμένουν. Κύριε Εϊμόντ, σας ακούμε. Παρακαλώ. Καλησπέρα σας, κύριε Αλίτα. Καλησπέρα. Ο κύριος Φάχας Εϊμόντ. Ναι. Ο ίδιος, ναι. Παρακαλώ. Μιλάτε πολύ ωραία ελληνικά. Ναι. Συγχαρητήρια για την εκπομπή σας. Να είστε καλά. Συγχαρητήρια για τους καλεσμένους σας. Σεβαστές όλες οι απόψεις βεβαίως. Καταρχάς να πω ότι είμαι Συριακής καταγωγής, αλλά είμαι Αφρισκός. Συμφωνώ κάλλιστα με τους δύο νεαρούς εκεί. Ο κύριος Αλεξόπουλος και ο κύριος Σαββίδης. Ναι. Μπράβο, είναι ενδιαφέρον οι απόψεις τους, πολύ προχωρημένες. Τώρα, αυτό που θέλω να πω είναι ότι ως που περνούν οι γενιές, εξελίσσονται οι άνθρωποι. Τώρα οι άνθρωποι, οι τρεις οι κύριοι εκεί, το ότι υποστηρίζουν
κάποιες απόψεις θρησκευτολογικές, ας πούμε, και πιστεύουν στον Χριστό ή οτιδήποτε. Έχουν μεγαλώσει με αυτήν την ιδέα. Είναι πολύ δύσκολο να ξεφύγουν. Οπότε, βλέποντας ότι γενιά με γενιά, σιγά σιγά τώρα βλέπουν ότι οι νέοι δεν πιστεύουν και τόσο πολύ, αλλά είναι κάπως αδιάφοροι, ας το πούμε. Οι επόμενες γενιές θα αλλάξει, θα ξεφύγουν από τις θρησκείες. Σας ευχαριστώ κύριε Ιμών, σας ευχαριστώ. Νομίζω ότι είναι σαφής η γνώμη του. Να πάρουμε και τον κύριο Βασιλείου. Κύριε Βασιλείου. Ναι, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Χαιρετώ τους καλεσμένους σας και ιδιαίτερα των αγαπητών Κλήτων Ιωαννίδη. Ο Ανδρέας ο Βερδικός είμαι. Γεια σου Ανδρέα. Δύο-τρία σημεία θέλω να αναπτύξω. Θέλω να δικαιολογήσω κάπως την πλάνη των δύο νεαρών εκεί, γιατί είναι σημεία των καιρών, βλέπετε Λίτα. Μας μίλησα για μαριχουάνα. Θέλω να σας πω ότι η μαριχουάνα δεν είναι αίσθηση, ούτε προαίσθηση, είναι παραίσθηση. Λοιπόν, αυτά τα που ακούμε σήμερα, εγώ πιστεύω ότι είναι προϊόντα από τους δύο πυλώνες του Αντιχριστού, που είναι κατά την δική μου αντίληψη ο μασονισμός και ο σιωνισμός. Λοιπόν, θέλω επίσης να πω στους νεαρούς εκεί ότι η ανθρωπότητα προχώρησε χάρη κάποιων πεπισμένων ανθρώπων που είχαν θεϊκή ενόραση. Για παράδειγμα να πω Όμηρος. Ο άνθρωπος λέγεται, γράφεται, είναι γραμμένο ότι ήταν τυφλός, όμως είχε την δύναμη, την ενόραση να περιγράψει που βρισκόταν η τρία. Βάσει των γραπτών του Ομήρου έχουν γίνει τρομερές ανακαλύψεις. Αντιλαμβάνομαι, αυτό που θέλετε να πείτε είναι ότι υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι είναι φωτισμένοι και μπορούν να δουν πράγματα που δεν τα βλέπουν οι υπόλοιποι. Σωστά κύριε Βασιλείου? Φωτισμένοι και εφωτισμένοι. Σας ευχαριστώ πολύ. Για να μην μακρηγορούμε κύριε Παπαγεωργίου. Ο ίδιος ο Χριστός, όπως είπε και ο πατέρ Νεκτάριος, να μιλούμε με βάση τον Χριστό περί του Αντιχρίστου, ομίλησε παραβολικός για τον Αντίχριστο. Τι άλλο παράδειγμα τρανότερον θέλουμε από τον πλούσιο και τον φτωχό Λάζαρο? Ο πλούσιος εκαθόταν σε έναν τραπέζι πλουσιοπάροχα στρωμένων με λαμπροφορημένη στολή και έτρωγε ό,τι καλύτερον είχε στη διάθεσή του. Ο φτωχός ο Λάζαρος ήταν στην εξώθυρα του σπιτιού του και έτρωγε από τα ψίχουλα του τραπεζιού του πλουσίου και τον έγλυφαν και οι σκύλοι. Όταν όμως απεδίωσαν και οι δύο, ο μεν φτωχός Λάζαρος ευρέθηκε στην παράδεισο, ο δε πλούσιος στην κόλαση, και παρακαλούσε τον φτωχόν τον Λάζαρο να του βρέξει τα χείλη με λίγες σταγόνες. Ποιος είναι αυτό? Ο Χριστός είναι παραβολή του Χριστού. Μήπως ο πλούσιος αυτός δεν είναι είδος αντίχριστου? Ήταν αντιχριστιανικά τα έργα του. Είχε ένα φτωχό έξω από την πόρτα του και ήθελε να φάει. Τίποτε άλλο. Και εκείνος είχε στη διάθεσή του όλα τα καλά του Θεού. Κύριε Παπαγεωργίου, εσείς είστε σαφείς στις απόψεις σας. Μας λέτε ότι ο Αντίχριστος είναι όλο αυτό που είναι ως συμπεριφορά καταγεγραμμένη των ημερών μας. Άνθρωποι που έχουμε γίνει εγωιστές, εγωκεντρική συμπεριφορά, αντιχριστιανική. Αυτή είναι η σημασία του Αντίχριστου. Και ο άφρον πλούσιος ελέμωσαν τις αποθήκες του. Δόξα σε ο Θεός, δηλαδή θα χτίσω μεγαλύτερες, έχω απ' όλα. Οπότε του φωνάζει ο Θεός, άφρον πλούσιε, απόψε θα πεθάνεις. Πού θα τα πεις όλα αυτά? Η κυρία Αργυρού, και να ακούσουμε και τους άλλους καλεσμένους μας. Κυρία Αργυρού, σας ακούμε. Καλό. Γεια σας. Γεια σας. Είναι σχετικά με το θέμα σας και ήθελα να αναφέρω ότι ο Θεός είναι φως. Και πιστεύω όλοι το πιστεύουμε. Και αυτοί που δεν πιστεύουν όμως, βλέπεις ότι και ήδη δεν είναι φως. Δεν εκπέμπουν αυτή τη λάμψη που νιώθεις στον κάθε χριστιανό. Δεν την εκπέμπουν στο πρόσωπο τους. Βλέπεις έναν άτομο και λες αυτός έχει εσωτερικό φως που βγαίνει προς τα έξω. Ενώ βλέπεις αυτούς που είναι άθεοι, που πιστεύουν μόνο στον εαυτό τους, μια σκοτεινή λαμπά στο πρόσωπό τους. Ευχαριστώ. Ήθελα να ρωτήσω τον κύριο Αλεξόπουλο, παρακαλώ. Του έτυχε να ζήσει ένα θαύμα για να καταλάβει τι είναι ο Θεός.
Τώρα να μας απαντήσει, κυρία Αγγέλου. Να μας απαντήσει και σας ευχαριστώ. Θα πάρετε την απάντηση από την τηλεόραση. Πείτε μας, κύριε Αλεξόπουλε, Μεταξόπουλε. Αλεξόπουλος. Όχι, αστείευομαι. Λοιπόν, μην ανοίξουμε το θέμα του θαυμάτου, γιατί μπορεί να αποτελέσει θέμα εκπομπής ολόκληρης. Δεν έχω βιώσει θαύμα, γιατί κρίνω τα πάντα με τη λογική. Το ότι είναι θαύμα είναι πολύ σχετικό, είναι προσωπική εμπειρία, η οποία δεν αποδεικνύει τίποτα. Κάποιοι είπαν πριν ότι ο ανθρώπινος εγκέφαλος είναι όντως επιρρεπής και στην παρέστηση και στην ψευδέστηση. Σε αυτή τη σφαίρα ανήκουν και τα θαύματα. Υπάρχουν θαύματα σε όλες τις θρησκείες, οπότε και ο Θεός είναι ο πιο δυνατός. Αφού υπάρχουν θαύματα παντού. Εξάλλου υπάρχουν θαύματα που δεν γίνονται. Για παράδειγμα, αν είχα το πόδι μου, μάλλον δεν θα μου έδινε δεύτερο πόδι ένας Άγιος. Εκείνο που θέλω να πω είναι ότι ακούστηκε σε δύο περιπτώσεις το γεγονός ότι ίσως δεν γνώρισα τον Χριστό και γι' αυτό είμαι έτσι. Γεννήθηκα χριστιανός Ορθόδοξος. Ο παππούς μου ο ίδιος ήταν ιερωμένος. Πέρασα όλα τα στάδια της χριστιανικής πίστης και το γεγονός ότι απορρίπτω όλες τις θρησκείες, όχι μόνο τον χριστιανισμό, είναι αποτέλεσμα κριτικής σκέψης με βάση. Εμείς σας ακούμε. Γι' αυτό βρίσκεστε εδώ για να δείτε τις απόψεις. Θα πάμε για τον Νικόλα, να ακούσουμε και τον πατέρα Παρασκευό, τον κύριο Ανίδη και τον κύριο Σαββίδη. Παρακαλώ. Νικόλα. Ναι, γεια σας. Γεια σας κύριε Νικόλα. Ναι, παρακαλώ. Συγχαρητήρια για την εκπομπή σας. Να είστε καλά κύριε Νικόλα μου. Ναι. Εγώ τείνω να συμφωνήσω με τα νεαρά άτομα που έχετε στο πάνελ σας. Επίσης, αν μπορούν μετά που να κλείσουν να δώσουν λίγο περισσότερες πληροφορίες για το πώς μπορούμε να έρθουμε στην επικοινωνία. Είναι ο Όμηρος Ελεύθερης Σκέψης και θα του δώσουμε το τηλέφωνο σας. Ναι. Ευχαριστώ. Εγώ ήθελα να κάνω μια ερώτηση στον ιερωμένο που με απασχολεί. Ο πατέρας Παρασκευά. Ναι, στον πατέρα Παρασκευά. Εγώ ήθελα να ρωτήσω ότι όλες οι γνωστές μεγάλες θρησκείες που έχει η ανθρωπότητα, η θεότητα τους είναι εξωγήινη. Δηλαδή με την έννοια ότι δεν είναι κάποιος γήινος ο Θεός. Δηλαδή ο Θεός της χριστιανοσύνης δεν είναι γήινος. Ο Κινέζος Θεός δεν είναι γήινος. Επίσης υπάρχουν κάποια άλλα, πώς να το πω, πράγματα που συμπίπτουν στις θρησκείες. Παράδειγμα, στη δική μας θρησκεία η Μαρία έμεινε έγκυος από τον Κρίνο, όπως το μαθαίνουμε στα σχολεία. Επίσης στην Κίνα ο Δράκος ήρθε και άφησε έγκυο μια Παρθένα. Παρομοιότυπα. Παρομοιότυπα. Ίσως θα ήθελα να ρωτήσω αν στέκει η θεωρία ότι όλες αυτές οι θεότυπες στο τέλος ήταν κάποιοι εξωγήινοι που ήρθανε για να μας βάλουν τον DNA τους, γιατί στις πλήστες θρησκείες υπάρχει κάποια θεότητα που ζευγαρώνει με γήινο και κάποιος γεννιέται που έχει μεγαλύτερες δυνάμεις. Δηλαδή στην αρχαία Ελλάδα υπήρχαν οι Ηλίθεοι ή ο Χριστός ή ο πρώτος αυτοκράτορας. Έτσι και αυτό το σενάριο έντονα και σας ευχαριστώ που το θέτετε. Να μας απαντήσει ο πατέρας ο Παρασκευάς. Εξωγήινη, ένα σενάριο που παίζει έντονα στην επικαιρότητα. Πείτε μας την άποψή σας. Κοιτάξτε, θα μπορούσα να πω ότι ο Χριστός είναι εξωγήινος. Προσέξτε με, μην παρεξηγηθώ, διότι και από τον πατέρα Νεκτάριο παρεξηγήθηκα, διότι φαίνεται δεν ακολούθησε τη σκέψη μου από την αρχή. Και απολογούμε. Νομίζω ότι είναι το ίδιο που είπατε. Ακριβώς, ότι μιλώντας για τον Χριστό. Ότι προσυπογράφω αυτά τα οποία έχει. Μάλιστα, και θα επανέλθω μετά στο τελευταίο μου σχόλιο, θα είναι αυτό. Εν πάση περιπτώσει. Φοβούμαι λοιπόν λέγοντας αυτήν τη λέξη να μην παρεξηγηθώ. Με ποια έννοια? Ότι ο Θεός κοίται εκτός του κόσμου. Και ο Θεός είναι αυτός ο οποίος εν χρόνο, ή μάλλον ο χρόνος υπάρχει από τη στιγμή που υπάρχει δημιουργία. Και εν χρόνο αποφασίζει και μπαίνει στον χρόνο, μπαίνει στην ιστορία. Αλλά αυτό το πράγμα για να το εξηγήσω στον τηλεθεατή, θέλουμε ώρες και ώρες για να καταλάβει τι σημαίνει ότι ο Θεός μπαίνει στην ιστορία και σαρκούνται όχι από τον κρίνο, εξ Αγίου Πνεύματος σαρκούνται, ή όπως λέει ο Άγιος Επιφάνιος, ο ίδιος ο Θεός Λόγος
αναπλάθει τη φύση, την ανθρώπινη φύση μέσα στα σπλάχνα της Παναγίας και την προσλαμβάνει στη θεϊκή του φύση. Αντιλαμβάνεστε όμως ότι δεν απαντάτε με τον ελάχιστο χρόνο που είναι. Ίσως σε μια άλλη εκπομπή, γιατί σήμερα επιλέξαμε να είστε πολύ εδώ. Σε άλλες εκπομπές έχετε τον χρόνο. Μια μικρή απάντηση να δώσω και εγώ στον τηλεθεατή. Εγώ δεν νιώθω το Θεό ότι είναι στους ουρανούς, αλλά το νιώθω πανταχού παρόν. Σε κάθε μου βήμα νιώθω ότι συναντώ τον Χριστό, τον Θεό. Έτσι το νιώθω. Κύριε Αλεξόπουλε, σας ακούσω όλους. Ο κάθε αιώνας είχε την αντίληψη του περί Αντιχρίστου, επειδή είναι το θέμα μας και επανέρχομαι. Στον αιώνα μας ακούσαμε Αντίχριστος είναι ο Χίτλερ, ή ο Μουσολίνι, ή ο Στάλιν. Όλοι αυτοί οι οποίοι καταπίεσαν την ανθρωπότητα, εκμεταλλεύτηκαν την ανθρωπότητα, προκάλεσαν πολέμους κακά και δεινά και δεν σεβάστηκαν την ανθρώπινη ζωή, την ανθρώπινη ελευθερία, την ηθική συμπεριφορά, τις αξίες. Όλοι αυτοί που δεν σέβονται τα ανώτερα πράγματα είναι αντίχριστοι. Κύριε Ιωαννίδη, τώρα αφού σας έχω τώρα και μιλάτε, θα σας θέσω την ερώτηση και να πάω μετά στην κυρία Αλεξόπουλο και στην Κισαβίδη. Είπε ο τηλεθεατής πριν από λίγο που έθεσε την ερώτηση για τους εξωγήινους, ότι υπάρχει ένα εχημοτυπικό, να το πω, ταυτόσιμο σε πάρα πολλές θρησκείες. Δηλαδή υπάρχει η Παρθένος, υπάρχει ο ήλιος, η μεγαλύτερη μέρα που γεννιέται είναι ο Υιός, δηλαδή είναι η μέρα που έχει τη μεγαλύτερη διάρκεια. Υπάρχει πάντα αυτή η σύλληψη που είναι με αυτόν τον συγκεκριμένο τρόπο. Τέλος πάντων, αυτό είναι σωστή λέξη, θυμοτυπικό, τυπολατρικό, δεν ξέρω. Αρχετυπικό. Η σωστή λέξη είναι ότι υπάρχουν αρχέτυπα και εγώ δεν είμαι από τους που απορρίπτουν την μυθολογία. Γι' αυτό απευθύνομαι κοντά σας. Είναι τυχαίο? Ούτε τον Όμηρο, ούτε τον Ησίοδο. Όχι, μην πάτε εκεί. Απαντήστε μου μόνο αν είναι τυχαίο. Δέχομαι το μύθο, τον οποίο μελέτησαν και ο Φρόιτ και ο Γιούγκ. Δηλαδή στον Μήθρα το συναντούμε με τον Διόνυσο, με την... Αλλά στην περίπτωση του Κυρίου μας, η Παρθένος Μαρία ήταν υπαρκτό πρόσωπο, δέχτηκε, όπως είπε πολύ σωστά ο πατήρ Παρασκευάς, την επίσκεψη του Αρχαγγέλου της ανήγγειλε ότι θα γεννήσει τον Εμμανουήλ, που σημαίνει με θυμόν ο Θεός, και ο διαπνεύμα του Αγίου συνέλαβε και έφερε στον κόσμο. Στις άλλες περιπτώσεις ήταν αρχετυπικό? Στις άλλες περιπτώσεις ήταν αρχετυπικό ή ήταν πάλι ουσιαστικό? Δεν έχουμε ιστορικά πρόσωπα. Η διαφορά του Χριστού με τη μυθολογία είναι ότι ο Χριστός είναι ιστορικό πρόσωπο. Πώς εξηγείται ότι συμπίπτουν? Πώς συμπίπτουν αυτά? Όλα αυτά προετοιμάσουν την έλευσή του. Ωραία. Σας ευχαριστώ που μου απαντήσατε. Λοιπόν, θα πάρω τον κύριο Ευαγγέλου και να πω στον κύριο Σαββίδη και στον κύριο Αλεξόπουλο. Κύριε Ευαγγέλου, παρακαλώ. Ναι, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Εγώ συγχαρητήρια για την εκπομπή σας. Σας ευχαριστώ. Για αυτό που ακούω έχω συγχυριστεί αρκετά. Δεν ξέρω αν είναι για καλό ή για κακό αυτό. Για κακό. Πείτε μας. Με αυτά που λέτε στον κόσμο, στο τέλος της ημέρας, με κάνετε να αρχίζω να πιστεύω ότι μπορώ να πιστεύω και στο Spider-Man και στο Hulk. Εκείνες αποδείξεις έχουμε και για αυτούς. Όπως έχουμε για τον Χριστό. Δεν είναι έτσι τώρα, τα ισοπεδώνετε λίγο. Τα ισοπεδώνετε λίγο, αφού μιλούν για ιστορία. Καθόλου δεν τα ισοπεδώνω. Θα ήθελα μια απάντηση από τους τρεις κυρίους. Σας ευχαριστώ πολύ. Από τους τρεις. Έχουμε 5 κυρίους εδώ. Ναι, τους 2 κυρίους τους έχω ακούσει και συμφωνώ μαζί. Σας ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, κύριε Σαββίδη, πολύ έτσι... Όταν λέμε ότι ο Χριστός είναι ιστορικό πρόσωπο, δεν τον αναλούμε θεάνθρωπος. Δηλαδή, μεγάλη διαφορά. Λοιπόν, κάτι άλλο... Ήταν ή δεν ήταν ιστορικό πρόσωπο? Ακόμα και αν σας δώσω το επιχείρημα ότι ήταν, πάλι έχουμε απλά... Για να καταλάβουμε. Έχουμε 4 eyewitnesses, τα οποία τον είδαν, λέει, σταυρωμένον. Στο δικαστήριο να πάει στα eyewitness testimonies είναι από τα πιο αδύνατα στοιχεία. Οποιοςδήποτε σοβαρός επιστήμονας δεν πείθεται. Κάτι άλλο που θέλω να πω τώρα, εγώ παρατήρησα ότι 15 εκατομμύρια που εμαρτύρησαν για τον Χριστό, αυτοί εμαρτύρησαν για ένα ψέμα. Μάλλον λέει ο... Τέλος πάντων, ας μην το συνεχίσουμε, γιατί έχω και εγώ η βιβλιογραφία που λέει τα αντίθετα.
Οι Εβραίοι σας καθοδηγούν καλά. Κάτι που παρατήρησα. Μην παίρνετε τον λόγο από τον κύριο Σαββίδη. Κάτι που παρατήρησα, εχθές ήμουν μέσα στη σελίδα της, ήταν μια έρευνα από τη σελίδα της European Commission, 125 σελίδες. Και έλεγε ότι η Κύπρος είναι η τελευταία χώρα στην Ευρώπη που έχει πιο ελάχιστη επιστημονική γνώση. Και ακριβώς αντίστροφο με τη θρησκεία. Καθόλου επιστημονική γνώση, πολύ θρησκολική. Ευχαριστώ πολύ. Επειδή πλησιάζει ο χρόνος του τέλους αυτή τη στιγμή της εκπομπής. Καταλογίστηκαν κάποια πράγματα. Δεν εξυπηρετούμε το συμφέρον κανενός λαού. Δεν είμαστε σιωνιστές, δεν είμαστε Εβραίοι. Είμαστε άνθρωποι οι οποίοι είμαστε επιστήμονες. Και επειδή έχουν ταχθεί εναντίον του Χριστού. Εμείς ταχθόμαστε εναντίον και των σιωνιστών γιατί είναι συνειβοσιολόγοι. Για τον Μασόν που αναφερθήκαν πριν. Βλέπετε ότι υπάρχουν διάφορες συνειβοσιολογίες οι οποίες προκαλούν τρόμο. Αναφερθήκαν διάφορα. Λοιπόν, εμείς κρίνουμε τα πράγματα επιστημονικά και στη βάση αποδείξεων. Όπως κάνει η επιστήμη. Μα επιστήμη είναι και η θρησκολογία και η θεολογία και όλα. Είναι φυσικά επιστήμη. Όταν μιλούμε για επιστήμη. Όταν λέτε τι εννοείται, το εργαστήρι. Όχι το εργαστήρι. Ξέρουμε ότι οι επιστήμες έχουν συγκεκριμένη επιστημονική μέθοδο. Βήματα. Υπόθεση, ευρήματα, απόδειξη. Μα μιλάς μόνο σου, δεν σέβουν. Είπατε πριν για τον νερό ότι δεν εξηγείται επιστημονικά και ξέρουμε και μπαίνετε σε επιμέρους. Κύριε Σαββίδη, κύριε Ιωαννίδη, το λόγο έχει ο κύριος Αλεξόπουλος. Από εκεί που ξεκίνησε. Εμείς δεχόμαστε θέσεις και τις κρίνουμε. Αν οι αποδείξεις ή η απώλεια αποδείξεων δεν αποδεικνύουν τον ισχυρισμό, τότε ο ισχυρισμός είναι αδύνατος. Είναι πολύ απλό. Όσον αφορά τις θρησκείες, που ήταν η ερώτηση δική σου, είπα πριν ότι ιστορικά η μία θρησκεία διαδεχόταν την άλλη. Οπότε λογικά ο κάθε πολιτισμός υιοθετούσε κάτι από τον προηγούμενο. Όσον αφορά το πανταχό παρόν για τον Θεό, ήθελα να κάνω την ερώτηση πριν. Είναι μήπως πανταχού παρόν στην Αιθιοπία που κάθε λεπτό πεθαίνουν περίπου 30 παιδιά? Σίγουρα. Γιατί δεν τα αφήνουν να πεθάνουν? Κοίταξε, δεν ξέρει κανένα το θέλημα του Θεού. Ίσως να πρέπει να. Δεν είναι ο Θεός που τα αφήνει. Μα δεν είναι οι άνθρωποι που τα αφήνουν. Το θέλημα του Θεού κανένα. Σε ένα παντοδύναμο και πάνσοφο Θεό δεν υπάρχει. Δεν θέλει ο Θεός μηχανάκια. Θέλει ελεύθερα όντα και από εμάς να κάνουμε σωστή χρήση της ελευθερίας και αν έχουμε αγάπη να εξόπουλε. Ο Θεός είναι πάνσοφος. Σημαίνει γνώριζε από πριν. Κύριε Αλεξόπουλε, δεν προόριζε όμως. Γνώριζε αλλά δεν προόριζε. Επειδή δυστυχώς είπατε στο Spider-Man ναι και στην Μαντόνα ναι. Δεν το πιστεύω. Την ίδια απόδειξη το Χριστόν έχει πιστέψει η πολιτισμένη ανθρωπότητα η μεγαλύτερη πλειοψηφία. Ξέρουμε πώς. Αν γεννιόμασταν, και εσείς και εγώ, αν γεννιόμασταν 150 χιλιόμετρα μακριά. Εμάς μας επίασε κανείς για να είμαστε. Συγγνώμη, είμαστε αποτέλεσμα γαλούχησης. Προσιλητισμό από νεαρή ηλικία. Και μας παίρνετε για βλάκες, μας κάνουν. Όταν παρακολουθάς μια δίκη στην Αμερική. Κύριε Αλεξόπουλε, όταν παρακολουθάτε μια δίκη στην Αμερική. Τα πράγματα είναι τόσο απλά όσο αν γεννιόσασταν απέναντι από την Κύπρο, στο Λίβανο για παράδειγμα ή στη Συρία, θα ήσασταν πιθανόν μουσουλμάνοι. Λοιπόν, η κυρία Μαρία μας περιμένει να μιλήσει από την Ρόδο και να πάρω και την τελευταία θέση του πατέρα Παρασκευά. Περίμενε ο ίδιος τώρα υπομονετικά για να μας πει τον επίλογό του. Κυρία Μαρία μου, καλό απόγευμα σε εσάς. Σας ακούω. Καλό απόγευμα, να είστε καλά. Συγχαρητήρια για την εκπομπή σας. Το πρόλαβα δυστυχώς στο τέλος, την ώρα που μίλαγε ο κύριος Μουλατσιώτης. Εν πάση περιπτώσει, θέλω να πω ότι για τον Χριστό όλες αυτές οι αμφισβητήσεις, 2.000 χρόνων ιστορία, όχι ιστορία, παρουσίας του Χριστού, δεν μπορεί να είναι ψεύτικη. Θα είχε πέσει, θα είχε τελειώσει. Αν ήταν ψεύτικη. Και εξάλλου, πείτε μου σε ποια θρησκεία, είναι για πολλές θρησκείες. Όχι μία είναι θρησκεία, θρησκείες είναι πολλές, αλλά τώρα είναι ένας, ο Χριστός. Πείτε μου σε ποια θρησκεία υπάρχουν τόσοι πολλοί Άγιοι. Ολόκληρα βιβλία με κάθε έναν Άγιο. Κάθε μέρα γιορτάζουν, δεν ξέρω, καμιά δεκαετία και παραπάνω, δεν το ξέρουμε. Σας ευχαριστώ κυρία Μαρία μου. Να είστε καλά. Θα μου δώσετε τον χρόνο να προβάλλουμε και την αποκάλυψη, το ρεπορτάζ. Πολύ πολύ σύντομα, δεν τελειώνει αυτό το θέμα. Το είχατε δει από την πρώτη στιγμή εσείς, πατέρα Παρασκευά. Πολύ σύντομα, παρακαλώ. Θέλω να πω 2-3 σημεία. Πολύ σύντομα για να δείξουμε και την αποκάλυψη. Αντώνη, άκουσα προηγουμένως είσαι διδάκτορας. Πρέπει να ξέρεις ότι ο κύριος Ιωαννίδης είναι επίσης διδάκτορας. Και να σου πω ότι και εγώ έχω και μάστερ και διδακτορικό. Αυτόν τον Χριστόν όμως που έχουμε μέσα στην καρδία μας, για τον οποίο η Πλατή Νεκτάριος είναι θέμα προσωπικής εμπειρίας, σχέσης και ένωσης, δεν μπορεί να τον άρει κανένα.
Ο πατήρ Παΐσιος μικρός, όταν έμπαινε στο δάσος για να προσευχηθεί και θεώρησαν πολλοί ότι αυτό ήταν αρρωστημένη κατάσταση, προσπάθησαν να τον πείσουν μέσω ενός φοιτητή τότε, φιλολογίας, να πάυσει αυτή την προσπάθεια. Και τον προσέγγισε αυτός ο φοιτητής και του είπε: ξέρεις, καλά κάνεις μεν, αλλά δεν πετυχαίνεις τίποτε, πρόσεξε μήπως αρρωστήσεις, μήπως καλός ο Χριστός, αλλά δεν ήταν τίποτα, ήταν καλός άνθρωπος. Και λέει ο πατήρ Παΐσιος, μικρός, και καλός άνθρωπος να είναι, αξίζει τον κόπο κάποιος να προσεύχεται σε αυτό. Την επόμενη ημέρα, βγαίνοντας από το δάσος, εμφανίζεται ο Χριστός. Ξέρω ότι δεν το πιστεύεις. Και του λέει ο Χριστός: εγώ είμαι η οδός και η Ανάσταση και η ζωή. Αυτό είναι η συνάντηση με τον Χριστό. Μια συνάντηση η οποία δεν γίνεται ούτε στα βιβλία, ούτε στις γραφές, αν θέλεις ακόμα, τις οποίες μπορεί να απορρίψεις, γίνεται εδώ. Και μια κουβέντα για τον Αντίχριστο, γιατί νομίζω ότι παρεξηγήθηκα. Εγώ δεν είπα να μην γίνεται λόγος περί Αντιχρίστου. Εγώ είπα ότι όλη αυτή η παραφιλολογία που αναπτύσσεται περί Αντιχρίστου, μπέστε στο ίντερνετ να δείτε τι γίνεται, μέχρι και η καπήλευση των λόγων του πατρός Παϊσίου γίνεται. Αυτή φέρνει φόβο στους ανθρώπους. Και αντί να μυσταγωγούμε τους ανθρώπους στον Χριστό, τους φοβίζουμε. Και αντί να δώσουμε να καταλάβουμε ότι το μαρτύριο είναι μέσα στη ζωή της Εκκλησίας, άρα μέσα στη ζωή ημών των Ορθοδόξων Χριστιανών, προσπαθούμε, νομίζοντας ότι θα κρατήσουμε τον Αντίχριστο μακριά, να αποφύγουμε αυτό το πράγμα. Έχω πει ακόμα κάτι, ότι η Εκκλησία, είπα, ο Θεός δεν θα αφήσει τους ανθρώπους απροστάτευτους. Αν αυτή είναι η απόφαση της Εκκλησίας της Ελλάδας, της Ρωσίας, της Ρουμανίας, της Κύπρου, και είναι μέσα στα πλαίσια της αγάπης του Θεού για τον άνθρωπο, ναι, ο Θεός δεν θα μας φύγει απροστάτευτος. Πάμε να δούμε το ρεπορτάζ για την Αποκάλυψη. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν εδώ. Πάμε να δούμε. Ήταν πολύ σημαντική η θέση της ύλης. Πάμε να το δούμε και θα μας απαντηθούν μέσα από αυτό πολλά ερωτήματα. Η Αποκάλυψη αποτελεί το τελευταίο από τα 27 βιβλία της Καινής Διαθήκης. Γράφτηκε από τον Άγιο Ιωάννη το Θεολόγο, ο οποίος υπήρξε ένας από τους 12 Ευαγγελιστές και μαθητές του Χριστού στο νησί της Πάτμου γύρω στο 96 μετά Χριστό, στο σπήλαιο της Αποκαλύψεως, εκεί όπου υπάρχει σήμερα το μοναστήρι του Αγίου Ιωάννου του Θεολόγου. Η χριστιανική παράδοση υποστηρίζει ότι μέσα στη σπηλιά συνομιλεί με το Θεό και το αποκαλύπτει το προφητικό βιβλίο της Αποκάλυψης που ο Ιωάννης καταγράφει με τη βοήθεια του μαθητή του Πρόχορου. Υποστηρίζεται επίσης ότι μέσα στη σπηλιά σχίστηκε ο βράχος και από εκεί από 3 μικρότερες σχισμές που συμβολίζουν την Αγία Τριάδα ακουγόταν η φωνή του Θεού όταν υπαγόρευε στον Ιωάννη το κείμενο της Αποκάλυψης. Πολλές εικόνες του βιβλίου είναι δανεισμένες από την Παλαιά Διαθήκη. Μεγάλη σημασία αποδίδει ο Ιωάννης στους αριθμούς 7 και 666. Μάλιστα ο αριθμός 7 θεωρείται ιερός και όλο το έργο του έχει γραφτεί συμμετρικά προς αυτόν τον αριθμό. Μετά από μια μικρή εισαγωγή, ο συγγραφέας μας παρουσιάζει οράματα που κατανέμονται από τη μία μεριά στη νίκη του Χριστού και της Εκκλησίας και από την άλλη στους διωγμούς των χριστιανών. Στο βιβλίο περιγράφονται επίσης τα όσα ο Θεός αποκάλυψε στον Ιωάννη σχετικά με το μέλλον του ορατού κόσμου και το πώς αυτός θα τελειώσει. Αναφέρεται στα σημεία των καιρών που θα προηγηθούν της έλευσης του Αντίχριστου και της δεύτερης και ένδοξης παρουσίας του Κυρίου μας Ιησού Χριστού. Τα γεγονότα στην Αποκάλυψη περιγράφονται ανακυκλικά, δηλαδή δεν αναφέρονται κατά χρονολογική σειρά, αλλά επαναλαμβάνονται τα ίδια γεγονότα κατά διαφορετικό τρόπο. Τουλάχιστον αυτό υποστηρίζεται και συνάγεται από τα λεγόμενα του Ιωάννη. Η Αποκάλυψη χωρίζεται σε 4 κύκλους: τις 7 σφραγίδες, τις 7 σάλπιγγες, τις 7 βλοντές και τις 7 φιάλες. Το βιβλίο της Αποκάλυψης αποτέλεσε πλούσια πηγή για τη ζωγραφική της Ορθόδοξης Εκκλησίας, στην οποία πήρε την κύρια μορφή της με την αναπαράσταση της Δευτέρας Παρουσίας. Η αναγνώριση του βιβλίου της Αποκάλυψης εξαρτάται και συμφέρει τον καθένα μας, καθώς η Αποκάλυψη δεν γράφτηκε για να φοβίζει τον κόσμο, αλλά για να δίνει κουράγιο για τις δύσκολες μέρες που θα έρθουν, να δυναμώσει την πίστη των χριστιανών για την τελική νίκη του Ιησού ενάντια των σκοτεινών δυνάμεων και να τους ενημερώσει για την μελλοντική εκαθίδρυση μιας νέας γης, μιας γης των αθάνατων ανθρώπων, μιας γης χωρίς πόνο, χωρίς δυστυχία, χωρίς πολέμους και πείνα. Φτάσαμε στο τέλος και αυτής της εκπομπής. Εμείς θα τα πούμε αύριο. Να είστε καλά.